Γνωρίζοντας την ευρωπαϊκή ιστορία. Η σειρά ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ του Sky 100,3. Καλημέρα σας αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Καλή Κυριακή εύχομαι σε όλες και σε όλους. Υπενθυμίζω ότι διανύουμε την φάση του 19ου αιώνα. Δηλαδή καταγραφή, εξιστόρηση δεδομένων που λαμβάνουμε για την ιστορική αυτή περίοδο. Σήμερα φίλες και φίλοι και για την επόμενη Κυριακή θα εντρυφήσουμε σε ένα περιβάλλον το οποίο προσωπικώς με ενθουσιάζει πολύ. Θα αναζητήσουμε την ιστορία μας πολύ πίσω, στα προϊστορικά χρόνια. Θα δούμε δηλαδή, θα προσπαθήσουμε δηλαδή να μπούμε σε αυτά τα χωράφια περί της καταγωγής σε συνδυασμό με το DNA. Είναι θέματα και ευαίσθητα τα οποία δίνουν την ευκαιρία και σε κύκλους της παραεπιστήμης να αναπτύσσουν ποικιλία θεωριών. Εμείς θα πάμε με την ορθόδοξη επιστήμη, την κανονική επιστήμη. Θα φιλοξενήσουμε έναν καλεσμένο με τον οποίο έχουμε και στο παρελθόν ετοιμάσει εκπομπές εδώ στην περίοδο της ιστορίας, της προϊστορίας, συζητώντας περί της καταγωγής των Ελλήνων. Το πόθεν και πότε οι Έλληνες, αν σας θυμίζει κάτι αυτός ο τίτλος, τον οποίον είχε αναλύσει ο άνθρωπος που έχει γράψει και βιβλίο επ' αυτού, είναι ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας και ο ίδιος καθηγητής στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Κύριε Γιαννόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που ανταμώνουμε εκ νέου. Μετά από κάποια χρόνια, μετά από πάροδο κάποιων ετών. Τώρα, κυρίες και κύριοι, στο πλαίσιο της εξερεύνησης του 19ου αιώνα, ανατρέχω σε αυτό το θέμα, διότι, κύριε Γιαννόπουλε, έχω την αίσθηση, να με θα πείτε αν είναι σωστά ή όχι, αυτά που σκέφτομαι, είναι ότι είναι η εποχή, η στιγμή που μέσα στο πλαίσιο του ρομαντισμού και μέσα στο πλαίσιο του εθνικισμού, όχι με την πολιτική έννοια, αλλά με την αναζήτηση της ιστορίας των εθνών, τίθενται τέτοιες παράμετροι στην επιστήμη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν σιγά σιγά να κτίσουμε το θέμα μας. Νομίζω ότι το οριοθετήσατε πάρα πολύ ωραία. Ο 19ος αιώνας είναι ακριβώς η περίοδος στην οποία τίθενται οι βάσεις για τη συγκρότηση των νεωτερικών εθνικών κρατών και ταυτοτήτων, μεταξύ αυτών και του νεοελληνικού μας κράτους, το οποίο ιδρύθηκε μέσα από την Επανάσταση του 1821, το 1830, και από τότε μέχρι σήμερα και στο δικό μας κράτος αναπτύχθηκαν επιστήμες όπως η ιστορία και η αρχαιολογία, οι οποίες ενεπλάκησαν εξ αρχής και αφετηριακά στην προσπάθεια συμβολής στην συγκρότηση των νεωτερικών μας ταυτοτήτων, των εθνικών μας ταυτοτήτων και της εθνικής μας αυτοσυνειδησίας. Τώρα, εδώ έχουμε τον κίνδυνο να σκοντάψουμε πάλι στη γνωστή αντιμαχία μεταξύ της αντιλήψεως της έννοιας έθνος παύλα κράτος βασισμένης στη Γαλλική Επανάσταση και στους υποστηρικτές της απόψεως ότι το έθνος των Ελλήνων έρχεται από το βάθος των πολλών αιώνων και χάνονται ποιοι είναι αυτοί οι αιώνες και ότι προϋπήρχε προφανέστατα ως γένος των Ελλήνων. Πρέπει εδώ να πούμε ότι το έθνος ως έννοια είναι ίσως η πιο πολύ συζητημένη έννοια στις κοινωνικές επιστήμες. Συνεπώς, το πλέον σόφρον εκ μέρους όσων προσεγγίζουμε ή προσπαθούμε να προσεγγίσουμε αυτά τα θέματα είναι να επιδεικνύουμε μετριοπάθεια και ιδιαίτερη προσοχή στον τρόπο που εκφραζόμαστε. Προφανώς το νεοελληνικό κράτος προέκυψε τον 19ο αιώνα μέσα από την Επανάσταση του 1921. Η έννοια του έθνους, ωστόσο, υπό την έννοια της κοινής πεποίθησης μιας ομάδας ανθρώπων, έστω και μιας ελίτ ανθρώπων, ότι υπάρχει μια παλαιότερη καταγωγή, η οποία βασίζεται σε μια κοινή αντίληψη περί του συνανίκην, σαφώς προϋπήρχε. Σε αυτό το πλαίσιο προφανώς υπάρχουν πολλές σχολές και στην ιστοριογραφία, μια πιο αγγλοσαξονική σχολή, η οποία αντιμετωπίζει τα έθνη ως αποκλειστικά και μόνο νεωτερικές κατασκευές, δηλαδή περίπου σύγχρονες κατασκευές χωρίς απότερες ρίζες, αλλά υπάρχουν και πιο μετριοπαθείς και κατ' εμέ πιο ορθές αντιλήψεις, οι οποίες ναι μεν επισημαίνουν ότι τα σύγχρονα κράτη σαφώς προέκυψαν στην νεωτερική περίοδο, ιδίως στο 19ο αιώνα. Οι εθνικές όμως ταυτότητες συγκροτήθηκαν πάνω σε αντιλήψεις, πάνω σε πεποιθήσεις, πάνω σε ταυτότητες, οι οποίες κατά το μάλλον ή ήτον προϋπήρχαν.
Υπάρχει για παράδειγμα η θεωρία του εθνοσυμβολισμού, η οποία έχει αναπτυχθεί στον αγγλοσαξονικό χώρο από τον πολύ διαπρεπή επιστήμονα τον Σμιθ, η οποία ακριβώς τονίζει ότι υπήρχαν παλαιότερες εθνικές εθνοτικές ρίζες στα σύγχρονα κράτη, στα nations. Νομίζω αυτή είναι μια θεωρία η οποία προσηδιάζει ιδιαιτέρως και στο πλαίσιο του ευρύτερου ελληνικού πολιτισμού. Συνεπώς μπορούμε να διακρίνουμε την διαμόρφωση του ελληνικού κράτους από την εθνική ταυτότητα και το έθνος, που είναι στοιχεία τα οποία εδράζονται σε φαινόμενα τα οποία κατά το μάλλον ή ήτον σαφώς προϋπήρξαν. Πάντοτε όμως να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτά είναι σύνθετα ζητήματα και δεν μπορούμε πολλές φορές να τα απλουστεύουμε εν είδη συνθηματολογίας, διότι αυτό είναι κάτι στο οποίο ρέπουμε, θα έλεγα, ιδίως στην Ελλάδα. Και να τα κάνουμε η βάση ιδεολογική, προκειμένου να οικοδομήσουμε πάνω σε αυτήν την ιδεολογική βάση πολιτικό κόμμα και πολιτική άποψη. Σαφέστατα το έθνος ως φαινόμενο έχει απασχολήσει πολλές φορές με διόλου θετικούς τρόπους και την δημόσια, την πολιτική ζωή, και βρίσκεται στον πυρήνα πολλών κομματικών σχηματισμών, οι οποίοι θα έλεγα εργαλειοποιούν αυτήν την συζήτηση και αυτή την έννοια προς άγραν ψηφοφόρων. Να είμαστε εδώ ειλικρινείς, θα έλεγα λοιπόν ότι το έθνος είναι ένα πολυσύνθετο φαινόμενο που πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με συναίσθηση της πολυπλοκότητας, αλλά και με σεβασμό. Η υπέρμετρη εργαλειοποίηση της έννοιας του έθνους και εθνικών αντιλήψεων δεν νομίζω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος. Μπορεί να διακρίνει κανείς τον πατριωτισμό, μπορεί να διακρίνει κανείς ποικίλες απόψεις, οι οποίες σε πολιτικό επίπεδο επιθυμούν με έναν γόνιμο τρόπο να προαγάγουν αυτό που η κάθε πλευρά εκλαμβάνει ως συμφέρον του έθνους. Από εκεί και μετά όμως έχουμε και τις υπερ-εθνικόφρονες αντιλήψεις, οι οποίες εργαλειοποιούν την έννοια και τη συζήτηση περί έθνους με έναν τρόπο που μας οδηγεί σε μάλλον δυσάρεστες ατραπούς, και θα έχουμε τη δυνατότητα και στη συνέχεια της συζήτησής μας να επισέλθουμε σε αυτό το πεδίο. Η θεωρία περί της Ινδοευρωπαϊκής καταγωγής, θέλω να το πιάσουμε στη ρίζα το πράγμα, κύριε Γιαννόπουλε, είναι μια θεωρία η οποία διατυπώνεται τον 19ο αιώνα, πάνω στην οποία μετά θα έρθουν και οι Ινδοευρωπαϊκές γλώσσες και θα αναζητήσουμε και θα περιγραφεί και η ελληνική γλώσσα στο βάθος των 35 και πλέον αιώνων. Το Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα είναι ένα πρόβλημα του οποίου η μελέτη αρχίζει να συστηματοποιείται από τα τέλη του 18ου αιώνα, όταν με αφορμή τις συμβολές της ακαδημαϊκές ανθρώπων όπως ο Sir William Jones, ένας Άγγλος δικαστής στην Ινδία, έγινε σαφές ότι μεταξύ πολλών γλωσσών της Ευρώπης και γλωσσών του ασιατικού χώρου, της Περσίας και της Ινδίας, υπάρχουν πάρα πολύ έντονες ομοιότητες, τόσο σε επίπεδο λεξιλογικό όσο και σε επίπεδο δομικό. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε σιγά σιγά η γλωσσολογική μελέτη ενός καταρχήν γλωσσολογικού προβλήματος. Του προβλήματος της ερμηνείας του πώς και γιατί αυτές οι γλώσσες, οι εκτινόμενες σε έναν τόσο ευρύ γεωγραφικό χώρο από τη Δυτική Ευρώπη μέχρι και την Κεντρική Ασία, εμφανίζουν αυτές τις αξιοπρόσεκτες ομοιότητες. Η κύρια φάση τώρα της ακαδημαϊκής μελέτης των Ινδοευρωπαϊκών γλωσσών στο πλαίσιο του κλάδου που ονομάζεται Ινδοευρωπαϊκή ή Ιστορικοσυγκριτική γλωσσολογία λαμβάνει χώρα τον 19ο αιώνα, που είναι και ο αιώνας ο οποίος μας ενδιαφέρει ιδιαιτέρως και στο πλαίσιο της συζήτησής μας, και σίγουρα πρέπει κανείς εδώ να είναι υποψιασμένος, θα λέγαμε, ότι σε αυτόν τον αιώνα τον τόσο φορτισμένο από την ανάδυση των νεωτερικών εθνικών ταυτοτήτων, ο λόγος που το Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα απασχόλησε τόσο έντονα την επιστημονική συζήτηση είναι επειδή ήταν εξ αρχής διασυνδεδεμένο με την αναζήτηση των απαρχών των νεωτερικών κρατών. Και είδαμε και στη συνέχεια. Όλοι ψάχνουν τις ρίζες τους. Όλοι ψάχνουν τις ρίζες τους από αρχαιοτάτων χρόνων. Το γνωρίζουμε αυτό και μέσα από την αρχαία ελληνική γραμματεία, για παράδειγμα από τον σοφιστή Ιππία, που όπως μας θύμισε πρόσφατα σε ένα εξαιρετικό άρθρο του ο Κύπριος ιστορικός ο Πάνος Χριστοδούλου, σε αυτό τον φημισμένο διάλογο με τον Σοκράτη, ο Σοκράτης, τον διάλογο Ιππίας Μίζων του Πλάτωνα, ερωτά τον Ιππία ποια είναι τα πράγματα για τα οποία τον ακούν ευχάριστα οι ακροατές του να ομιλεί, και ο Ιππίας απαντά με μια αφοπλιστική ειλικρίνεια ότι αρέσει στον κόσμο, θα λέγαμε σήμερα, να με ακούν να ομιλώ για τις ρίζες, για τις απαρχές των ανθρώπων, των γενών και των οικισμών. Είναι αυτό ακριβώς το οποίο κάνουν εν πολλοίς και οι επιστήμες της ιστορίας και της αρχαιολογίας στους νεότερους χρόνους. Ήδη 2.500 χρόνια πριν την εποχή μας, ο Πλάτων, διαστόματος του Ιππία, μας αποκαλύπτει ποιος είναι ο βαθύτερος λόγος για τον οποίο καταπιανόμαστε με την ιστορία. Και βεβαίως μας αποκαλύπτει ότι ο λόγος για τον οποίο το κάνουμε αυτό είναι επειδή υπάρχει ένα μεγάλο μέρος
του κόσμου, το οποίο ήδη στα ακροάτε, ήδη στα ακροώνται, μας λέει ο Ιππίας, τα της αρχαιολογίας. Και είναι ένα αρχαιοκείμενο στο οποίο απαντά και η λέξη αρχαιολογία όπως την χρησιμοποιούμε και σήμερα ως προς την εξωτερική τουλάχιστον μορφή της λέξης. Έτσι λοιπόν πρέπει εδώ να είμαστε υποψιασμένοι και συνειδητοποιημένοι ότι η μελέτη των απαρχών, είτε από τη σκοπιά της ιστορίας, είτε της αρχαιολογίας, είτε της γλωσσολογίας, για να επιστρέψουμε και στο ερώτημα περί του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος, λαμβάνει πάντοτε χώρα μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Ένα πλαίσιο αγωνιών, ιδεολογικών παραδοχών, σκοπιμοτήτων, αναζητήσεων, εν προκειμένου του 19ου αιώνα, του νεωτερικού παρόντος εν ευρία έννοια. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, η Ινδοευρωπαϊκή γλωσσική οικογένεια και η πρώτο Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα, δηλαδή η γλώσσα η μητρική, από την οποία θεωρείται ότι εκπήγασαν σε μεταγενέστερο χρόνο οι επιμέρους γλώσσες, θεωρήθηκε κατά κάποιο τρόπο προπάτορας της αρχικής γλώσσας και των μετέπειτα γλωσσών των σύγχρονων εθνών. Άρα ορίζουμε ως, για να καταλάβουμε λίγο το τι σημαίνει Ινδοευρωπαϊκό επιστημονικά, είναι ότι ορίζεται μια κοινή γλώσσα βάση στην διάδοση των ανθρώπων που όταν πια αρχίζουν να μετακινούνται. Μία από τις πρώτες υποθέσεις που επιστρατεύθηκαν για να ερμηνευθεί πώς και γιατί αυτές οι γλώσσες, τόσο απομακρυσμένες γεωγραφικά μεταξύ τους. Δώστε μας παραδείγματα παρακαλώ. Για παράδειγμα, ο πρωτοκελτικός κλάδος, η πρωτοελληνική, η ελληνική και η λατινική γλώσσα, η αρχαία ελληνική, η γνωστή μας, και η λατινική γλώσσα, διαπιστώθηκε πολύ νωρίς και από τον Sir William Jones ότι έχουν κοινές λέξεις. Ότι έχουν κοινές λέξεις και κοινές δομές γραμματικοσυντακτικές με την αρχαία Ινδική γλώσσα, την λεγόμενη Σανσκριτική, που είναι μια πολύ εντυπωσιακή διαπίστωση. Αν αναλογιστούμε και σε ένα χάρτη να τον δούμε σήμερα πόσο απομακρυσμένες γεωγραφικά είναι αυτές οι χώρες. Έτσι λοιπόν έγινε σαφές ότι εδώ έχουμε και λεξιλογικές και δομικές ομοιότητες μεταξύ των γλωσσών που δεν θα μπορούσαν να έχουν προκύψει ούτε από απλή τυχαιότητα, ούτε από μία απλή αλληλεπίδραση. Έτσι λοιπόν, πολύ νωρίς διαμορφώθηκε μια συνένεση μεταξύ των γλωσσολόγων ότι οι ομοιότητες αυτές πρέπει να αποδοθούν στην εκπόρευση αυτών των ιστορικών, θα λέγαμε, ινδοευρωπαϊκών γλωσσών, αυτών που έμελε να καταγραφούν στο φως της ιστορίας, από μια απότατη, μη καταγεγραμμένη, μη τεκμηριωμένη με γραπτά μνημεία γλώσσα πρόγονο, την λεγόμενη πρώτο-Ινδοευρωπαϊκή. Η οποία τοποθετείται πότε, κύριε Γιαννόπουλε, μπορεί να προσεγγίσει κανείς ή είναι άτομο και αυτό? Αυτό είναι ακριβώς το μεγάλο πρόβλημα, το μεγάλο ένιγμα που προσπαθούν να επιλύσουν αναρρύθμιτοι επιστήμονες εδώ και πάνω από 2 αιώνες. Έχουμε λοιπόν ένα Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα και πολλές θεωρίες ή υποθέσεις οι οποίες επιχειρούν να επιλύσουν αυτό το ένιγμα. Μέχρι σήμερα δεν έχει επιτευχθεί απόλυτη ομοφωνία και είναι δύσκολο να επιτευχθεί, διότι μιλάμε για μια προϊστορική γλωσσική πραγματικότητα. Τι σημαίνει προϊστορική? Σημαίνει πριν την ιστορία, δηλαδή πριν τα γραπτά μνημεία. Και για τις περιόδους εκείνες που δεν έχουμε γραπτά μνημεία, δεν έχουμε μεθόδους ή τεχνολογίες που να μας επιτρέπουν μια άμεση πρόσβαση στην γλωσσική προϊστορία. Δεν έχουμε ούτε μηχανή του χρόνου, να γυρίσουμε στο παρελθόν, ούτε και κάποια τεχνολογία ανασύνθεσης, ανάσυρσης ήχων του παρελθόντος από υλικά τεκμήρια, από κάποιο κεραμικό αγγείο, από κάποιο λίθινο τέχνεργο ή ένα μεταλλικό αντικείμενο. Ίσως έχουμε στο μέλλον. Ναι, εγώ θα σας κάνω ερωτήσεις και προκειμένου αυτά να τα τοποθετήσουμε σε περιόδους για τις οποίες η ευρύτερη κοινωνία έχει ακούσει και εσείς θα μου λέτε αν είμαστε σωστά και θα μας καθοδηγήσετε. Δηλαδή αναφερόμαστε σε ένα περιβάλλον πρώτης γραμμικής Α. Πρώτης γραμμικής Α και πρώτης γραμμικής Β. Αναφερόμαστε σε ένα περιβάλλον πριν ακόμα και τις πιο πρώιμες γραφές, όχι μόνο του αιγαιακού χώρου, την γραμμική Α και την γραμμική Β, αλλά και πριν, ενδεχομένως και αρκετά πριν, ακόμα και τα παλαιότερα και πιο πρώιμα γνωστά μας γραπτά μνημεία της Μεσοποταμίας και της Αιγύπτου. Πρώτων ιερογλυφικών λοιπόν. Βεβαίως. Ακόμα και όσοι υποστηρίζουν μία από τις πλέον δημοφιλείς θεωρίες περί του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος, την λεγόμενη θεωρία Κουργκάν, τοποθετούν αυτή την πρώτο Ινδοευρωπαϊκή κοινότητα περί την 4η-3η χιλιετία στις περιοχές των στεπών της Νότιας Ρωσίας και της Ουκρανίας. Από εκεί εικάζεται ότι υπάρχει μια απαρχή της πεζοπορίας στην οποία μπαίνουν οι άνθρωποι προκειμένου να βρουν νέους τόπους, να κυνηγήσουν και να καλλιεργήσουν στη συνέχεια. Αυτή είναι μια θεωρία που εξελίχθηκε στην πλέον δημοφιλή μέχρι σήμερα και δεν συγκεντρώνει βεβαίως πλήρη ομοφωνία, η οποία διατυπώθηκε για πρώτη φορά στα τέλη του 19ου αιώνα
και εντός του 20ου αιώνα έτυχε μιας περαιτέρω επεξεργασίας σε αρχαιολογικό επίπεδο από διακεκριμένους αρχαιολόγους όπως ο Gordon Childe ή η Μαρία Γκίμπουτας. Μια θεωρία η οποία τοποθετεί την πρώτο Ινδοευρωπαϊκή κοινότητα στη συγκεκριμένη περιοχή για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι σίγουρα και γεωγραφικός. Πρόκειται για μια περιοχή η οποία βρίσκεται περίπου στο μέσον των δύο ζωνών εξάπλωσης των Ινδοευρωπαϊκών γλωσσών. Της πιο δυτικής περιοχής εξάπλωσης, της ευρωπαϊκής, και της πιο ανατολικής, της ασιατικής. Η πηγή είναι τα Ουράλια, όρη. Η πηγή δεν είναι εύκολο να προσδιοριστεί. Η μέθοδος όμως η οποία χρησιμοποιήθηκε καταρχάς για να οδηγήσει σε αυτό το συμπέρασμα, σε αυτή την υπόθεση, ήταν γλωσσολογική, ήταν η λεγόμενη γλωσσική παλαιοντολογία, δηλαδή η προσπάθεια ανασύνθεσης ορισμένων εκατοντάδων λέξεων του υποθετικού πρώτο λεξικού, του λεξικού της λεγόμενης πρώτο Ινδοευρωπαϊκής, και στη συνέχεια η προσπάθεια να σταχυολογηθούν μέσα από αυτό το πρώτο λεξικό έννοιες σχετικές με τη χλωρίδα, την πανίδα, την τεχνολογία, την κοινωνική οργάνωση, προκειμένου να προκύψει μια εικόνα ή δυνατόν αυτής της μυστηριώδους, ομιχλώδους πρώτο Ινδοευρωπαϊκής κοινότητας στο χώρο και στο χρόνο. Κάτι άλλο που θα χρειαστούμε τώρα στην εκκίνηση, και θα μου πείτε τι άλλα εργαλεία θέλουμε για να προχωρήσουμε. Κυρίες και κύριοι, είμαστε ακόμη στον πρόλογο. Δηλαδή, θέτουμε απλώς, παίρνουμε τα εργαλεία πάνω στα οποία θα γίνει η συζήτησή μας. Δώστε μας και δύο πληροφορίες για την αρχαιολογία, κύριε Γιαννόπουλε. Την επικαλεστήκατε ως επιστήμη, η απαρχή της. Η αρχαιολογία, η σύγχρονη αρχαιολογία, προφανώς ανάγεται στον 19ο αιώνα, όταν μέσα από μια σειρά ανακαλύψεων συνειδητοποιήθηκε καταρχάς η πραγματική αρχαιότητα του φυσικού κόσμου και του ανθρώπινου είδους. Γιατί το λέω αυτό? Διότι μέχρι και τον προχωρημένο 19ο αιώνα, πριν την πρόοδο της προϊστορικής ιδίως αρχαιολογίας, οι άνθρωποι δεν είχαν πολλά μέσα για να ταξινομήσουν το χάος της προϊστορίας και πολλές φορές χρησιμοποιούσαν ως ένα εργαλείο ταξινόμησης αυτού του ομιχλώδους προϊστορικού χρόνου γενεαλογίες, όπως για παράδειγμα αυτές της γενέσεως, την αποκτήσεως κόσμου χρονολόγηση, η οποία τοποθετούσε επί τη βάση αυτών των γενεαλογιών την κτήση του κόσμου, το σημείο 0 θα λέγαμε, την αφετηρία, γύρω στο 4.000 π.Χ. Είχε λίγο και μια εμπλοκή εδώ και η θρησκεία, έτσι δεν είναι? Δηλαδή υπήρχε και μια ματιά μέσω της θρησκείας να εξηγηθεί η κτήση του κόσμου. Σαφέστατα, διότι η ερμηνεία και η συστηματοποίηση της μελέτης των γενεαλογιών της γενέσεως προφανώς γινόταν μέσα σε εκκλησιαστικό πλαίσιο και περιενδιόταν και με ένα εκκλησιαστικό κύρος. Έτσι λοιπόν ο 19ος αιώνας είναι, θα λέγαμε, μια κομβική σημασίας περίοδος για την χειραφέτηση της αρχαιολογίας και γενικά της επιστήμης από αυτό το πλαίσιο, μέσα από την ανακάλυψη και συστηματική μελέτη της στρωματογραφίας, μέσω της οποίας έγινε σαφές ότι σιγά σιγά είναι μια μέθοδος που προέρχεται από τη γεωλογία και έγινε σαφές μέσω αυτής ότι υπήρξαν ανθρώπινα είδη τα οποία συνυπήρξαν χρονικά με ζώα προκατακλυσμιαία, όπως τα έλεγαν τότε, με ζώα της απότερης προϊστορίας. Η στρωματογραφία λοιπόν υπήρξε μια μέθοδος σχετικής χρονολόγησης, η οποία σιγά σιγά οδήγησε στην συνειδητοποίηση της πραγματικής αρχαιότητας και του φυσικού κόσμου και του ανθρώπου, οδηγώντας σε τελείως βεβαίως διαφορετικές χρονολογικές εκτιμήσεις, τις οποίες γνωρίζουμε σήμερα και για το ανθρώπινο είδος, που έχει μια προϊστορία σχεδόν 3 εκατομμυρίων ετών, πόσο μάλλον για τον ίδιο τον πλανήτη Γη ή για το σύμπαν. Μια πραγματική επανάσταση στην συναίσθηση της αρχαιότητας και του ανθρώπου και του φυσικού μας κόσμου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι ολοκληρώνουμε και το ημίωρο, το πρώτο μέρος της συνάντησής μας. Θέλουμε κάτι άλλο, κύριε Γιαννόπουλε, να ξεκινήσουμε μετά να πατήσουμε σε όλα αυτά τα δεδομένα και να μας πούμε στο κυρίως θέμα? Το μόνο που αξίζει να διευκρινίσουμε είναι ότι η αρχαιολογία, υπό την έννοια του ενδιαφέροντος των ανθρώπων για το παρελθόν τους, υπήρχε σε διάφορες μορφές και πιο πριν, και με τον αρχαιοδυφισμό και σε διάφορους αρχαίους πολιτισμούς. Εδώ όμως αναφερόμαστε στην συγκρότηση της σύγχρονης αρχαιολογίας ως επιστημονικού κλάδου, που όπως και η ιστορία θεμελιώνεται στα τέλη του 18ου και κυρίως στον 19ο αιώνα. Άρα λοιπόν μιλάμε και εδώ για ένα φαινόμενο του 19ου αιώνα κατ' ουσίαν. Θέλετε μετά, αμέσως μετά το διάλειμμα, να αρχίσουμε από την αρχαιογενετική, ή θα πάμε, δηλαδή για να αναζητήσουμε το ελληνικό DNA, θα μας βάλετε σε κάποιο δρόμο, φαντάζομαι? Βεβαίως, σε κάποιο μονοπάτι? Θα πρότεινα να ξεκινήσουμε πρώτα από ένα
περίγραμμα των δύο βασικών θεωριών για το Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα και μετά να δούμε πώς εμπλέκεται η αρχαιογενετική και πού μας οδηγεί. Πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, μετά το διάλειμμα ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος μπαίνει στο κυρίως θέμα. Φαντάζομαι ότι αρέσει, φαντάζομαι και μας ερεθίζει όλους να ψάξουμε να δούμε από πού ερχόμαστε. Σε λίγο. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, καλή Κυριακή αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι. Από σήμερα καταπιανόμαστε πάντα στην αφήγηση της ιστορίας του 19ου αιώνα με κομμάτια της επιστήμης με τα οποία αναζητείται το απότερο παρελθόν μας, όχι μόνο των Ελλήνων, αλλά όλα τα κράτη, όλοι οι λαοί των εθνικών κρατών αναζητούν το παρελθόν τους. Εμείς λοιπόν κάνουμε αυτήν την αναζήτηση με την βοήθεια του κυρίου Θόδωρου Γιαννόπουλου. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας και ο ίδιος διδάσκει στο Κρατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Με τον κύριο Γιαννόπουλο έχουμε συναντηθεί κοντά 10 και κάτι χρόνια πριν, όταν παρουσίασε, και τότε μάλιστα είχε κάνει και πολύ μεγάλη εντύπωση στην επιστημονική κοινότητα, το βιβλίο «Πόθεν και πότε οι Έλληνες», και έχουμε κάνει μια σειρά εκπομπών. Τώρα, καλημέρα σας κύριε Γιαννόπουλε. Καλημέρα σας και πάλι. Θα βαδίσουμε περίπου σε αυτόν τον δρόμο, πλην όμως πάντα υπό το πλαίσιο που θέτει ο 19ος αιώνας, οπότε και αρχίζουν σε αυτές τις επιστήμες να δραστηριοποιούνται σειρά επιστημόνων. Κάποιους μας τους έχετε ήδη αναφέρει, φαντάζομαι ότι υπάρχουν και κάποιες σχολές. Η αγγλοσαξονική θα έχει ισχυρό λόγο σε αυτήν την αναζήτηση της προϊστορίας και της προέλευσής μας. Λοιπόν, ορίστε ο λόγος εσάς να ξεκινήσουμε να μας πείτε το ινδοευρωπαϊκό θέμα και στη συνέχεια να αναζητήσουμε και αυτό το περίφημο ελληνικό DNA. Όπως λοιπόν προαναφέραμε, η συστηματική μελέτη του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος είναι κατ' ουσίαν ένα τέκνο του 19ου αιώνα. Στο πλαίσιο αυτό, τέκνα του 19ου αιώνα είναι και δύο από τις πιο γνωστές θεωρίες που διατυπώθηκαν ως φιλόδοξες απόπειρες επίλυσης του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος. Η μία από αυτές ήταν η λεγόμενη βόρειο-ευρωπαϊκή υπόθεση, που εντόπιζε την κοιτίδα των πρώτων Ινδοευρωπαίων στον βόρειο γερμανικό χώρο. Είναι μια υπόθεση στην οποία έπαιξαν ρόλο Γερμανοί αρχαιολόγοι όπως ο Γκούσταφ Κοσίνα, οι οποίοι έμειναν διάσημοι και διαβόητοι, θα λέγαμε, στην έρευνα, ακριβώς επειδή προσπάθησαν να θέσουν με έναν, θα λέγαμε, ενίοτε απροκάλυπτο τρόπο την αρχαιολογία στην υπηρεσία εθνικών και εθνικιστικών επιδιώξεων. Οι Γερμανοί αρχαιολόγοι τοποθετούσαν λοιπόν την κοιτίδα των Ινδοευρωπαίων στον βόρειο γερμανικό χώρο και στο πλαίσιο αυτό προσπαθούσαν να συσχετίσουν με τα νεότερα έθνη, όπως τα γνωρίζουμε σήμερα, ομάδες αρχαιολογικών ευρημάτων της προϊστορίας, αυτά που σήμερα ονομάζουμε αρχαιολογικούς πολιτισμούς. Τι σημαίνει? Θέλουν από τότε να τεκμηριώσουν την καθαρότητά τους. Θέλαν να τεκμηριώσουν κατ' ουσίαν την ύπαρξη των αρχαίγονων μορφών προπλασμάτων των σύγχρονων εθνών μέσω της μελέτης της γεωγραφικής και χρονολογικής διασποράς συγκεκριμένων αρχαιολογικών ευρημάτων. Εδώ παίζει πολύ ουσιαστικό ρόλο η έννοια του αρχαιολογικού πολιτισμού και πρέπει λίγο να σταθούμε σε αυτό. Τι σημαίνει αρχαιολογικός πολιτισμός? Τι σημαίνει αυτό που στην αγγλοσαξονική ορολογία ονομάζεται archaeological culture? Οι αρχαιολογικοί πολιτισμοί, ο μινωικός, ο μικηναϊκός, των κοδωνοειδών κυπέλων, της χινοειδούς κεραμικής, ή ο πολιτισμός Γιάμναγια ή οποιοδήποτε άλλος πολιτισμός, δεν είναι τίποτε άλλο παρά σύνολα ομάδες αρχαιολογικών ευρημάτων οι οποίες εμφανίζονται συνήθως
κατ' εξακολούθηση συστηματικά σε μια συνάφεια μεταξύ τους, σε συγκεκριμένες γεωγραφικές και χρονολογικές συνάφειες. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με ομάδες υλικού πολιτισμού, οι οποίες μας βοηθούν σίγουρα να ταξινομήσουμε το χάος της προϊστορίας με τη βοήθεια ακριβώς αυτών των αλληλοδιάδοχων χρονολογικά πολιτισμών. Ένα όμως από τα ζητήματα τα οποία προέκυψαν στην έρευνα, μία από τις μείζονες περιπλοκές, είναι ότι πολλές φορές αυτοί οι αρχαιολογικοί πολιτισμοί εκλαμβάνονταν και ενίοτε συνεχίζουν να εκλαμβάνονται από τους αρχαιολόγους ως οι αντανακλάσεις συγκεκριμένων εθνογλωσσικών ομάδων. Να θεωρούμε δηλαδή ότι οι φορείς, για παράδειγμα, του πολιτισμού της γραμμικής ταινιωτής κεραμικής ήταν άνθρωποι με κοινή γλώσσα, ίσως κοινή αίσθηση του συνανίκην, και στις πιο ακραίες εκδοχές για τις οποίες μιλήσαμε και πριν, να θεωρείται ότι κάποιοι από τους φορείς αυτών των αρχαιολογικών πολιτισμών είναι κατά κάποιο τρόπο οι προπάτορες, οι αρχαίγονοι πρόδρομοι των σύγχρονων εθνών. Γινόταν δηλαδή μια εξίσωση των αρχαιολογικών πολιτισμών, που είναι ένα απλό εργαλείο ταξινόμησης των καταλήπων του παρελθόντος, με συγκεκριμένες εθνικές και γλωσσικές ομάδες που διόλου τυχαία σε πολλές περιπτώσεις συνδέονταν ή γίνονταν αντιληπτές ως οι προπάτορες των σύγχρονων εθνών. Και εδώ γυρνάμε λίγο στο ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα για να επισημάνουμε ότι το ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα τι ήταν στην ουσία και τι είναι. Είναι η αναζήτηση της απαρχής κατ' ουσίαν των σύγχρονων γλωσσών, οι οποίες σύγχρονες γλώσσες είναι άρρηκτα συνυφασμένες με τα σύγχρονα έθνη. Διότι στην εποχή μας, στην εποχή των νεωτερικών κρατών και ταυτοτήτων, οι γλώσσες, καλώς ή κακώς, θεωρούνται ως ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία του κάθε έθνους. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ να κάνουμε μια αναζήτηση των απαρχών των σύγχρονων εθνών, και στο πλαίσιο αυτό βλέπουμε πως και η αρχαιολογία υπήρξε μια επιστήμη η οποία πολλές φορές συνδέθηκε υπέρ το δέον με αυτές τις σύγχρονες αναζητήσεις. Λέγαμε λοιπόν για την βόρειο-ευρωπαϊκή υπόθεση, η οποία διατυπώθηκε ιδίως από Γερμανούς αρχαιολόγους όπως ο Γκούσταφ Κοσίνα, η οποία ανεδείκνυε με τις δικές της μεθόδους τον βόρειο-γερμανικό χώρο ως την κοιτίδα των Ινδοευρωπαίων και έκανε ακριβώς χρήση αυτής της εντελώς αμφιλεγόμενης μεθόδου εντός εισαγωγικών της εθνικοποίησης των αρχαιολογικών πολιτισμών. Διόλου τυχαία, αυτή η θεωρία, η βορειοευρωπαϊκή υπόθεση του Γκούσταφ Κοσίνα, ενσωματώθηκε σιγά σιγά στην ευρύτερη ιδεολογία του Τρίτου Ράιχ. Όλοι γνωρίζουμε την αρία φυλή. Τι ήταν η αρία φυλή? Ήταν η προσπάθεια διασύνδεσης των Ναζί της Γερμανίας με τον αριανισμό, δηλαδή με τους πρώτο Ινδοευρωπαίους, διότι οι Άριοι ποιοι ήταν? Οι Άριοι ήταν μια ομάδα που αναφέρεται στις αρχαίες Ινδικές Βέδες, στα πρώιμα κείμενα της Ινδίας, και θεωρήθηκε σε πρώιμες φάσεις της έρευνας ότι αυτοί οι λεγόμενοι Άριοι που μοιάζουν να καταλαμβάνουν κάποια στιγμή κατά τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. την Ινδική υποήπειρο, ότι αυτοί ήταν οι πρώτο Ινδοευρωπαίοι. Έτσι λοιπόν οι Ναζί προσέλαβαν και το έμβλημα της σβάστιγκας από την αρχαία Ινδική παράδοση και αυτό αναγορεύθηκαν στην ανώτερη αρία φυλή που εκπροσωπούσε υποτίθεται τους απογόνους αυτών των πρώτο Ινδοευρωπαίων. Και εδώ βλέπουμε με αυτή την κακοποίηση και εργαλειοποίηση του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος από τους Ναζί την άρρηκτη διασύνδεση της μελέτης αυτού του προβλήματος με τον σύγχρονο εθνικισμό. Η άλλη τώρα θεωρία για την οποία μιλήσαμε πριν, η θεωρία Κουργκάν, σίγουρα υπήρξε πολύ πιο αποφορτισμένη, θα λέγαμε, δεν συνοδεύτηκε ποτέ από ένα τόσο δυσάρεστο φορτίο, το φορτίο της διασύνδεσης με τέτοιου είδους ιδεολογίες και καθεστώτα. Παρά τα αυτά, και αυτή παρουσιάζει ομοιότητες με την βορειοευρωπαϊκή υπόθεση. Να αναφέρουμε μία πάρα πολύ χαρακτηριστική: και οι δύο αυτές θεωρίες τοποθετούν τους πρώτο Ινδοευρωπαίους σε μία όψιμη φάση της προϊστορίας. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό? Διότι η όψιμη προϊστορία εφάπτεται ουσιαστικά χρονικά με την πρώιμη ιστορία. Και η πρώιμη ιστορία τι είναι? Υπό ένα σύγχρονο αρχαιγονιστικό, όπως θα λέγαμε, πρίσμα, είναι η απαρχή των σύγχρονων εθνών. Άρα βλέπουμε και εδώ πως η τοποθέτηση της πρώτο Ινδοευρωπαϊκής κοινότητας στο πλαίσιο αυτών των θεωριών, σε αυτήν την φάση της όψιμης προϊστορίας, μοιάζει να διασυνδέεται και εδώ με τις νεωτερικές εθνικές ταυτότητες, με την προσπάθεια. Έχει σκοπιμότητα ή όχι? Δεν μπορούμε να πούμε ότι πάντοτε αυτό υπήρξε συνειδητό, διότι πολλές φορές η επιστήμη λειτουργεί και με βάση αυτό που ο Αμερικανός φιλόσοφος της επιστήμης, ο Τόμας Κουν, ονόμασε παραδείγματα, paradigms. Τι είναι τα παραδείγματα στο πλαίσιο της επιστημολογίας του Τόμας Κουν? Είναι πλέγματα
βαθύτερων παραδοχών, τα οποία εδραιώνονται και εμπεδώνονται κατά περιόδους και πολλές φορές ασκούν και μία υποσυνείδητη επίδραση στην περαιτέρω έρευνα. Βαθύτερες παραδοχές οι οποίες δεν αμφισβητούνται σε συγκεκριμένες περιόδους όπου επικρατεί αυτό που ο Κουν ονομάζει normal science, δηλαδή κανονική επιστήμη. Έτσι λοιπόν πολλές φορές δημιουργούνται επιστημονικές παραδόσεις βαθιά ριζωμένες, οι οποίες επενεργούν σε πολλά επίπεδα, πολλές φορές και με έναν υποσυνείδητο και ανύποπτο τρόπο, και προσπαθούν πολλές φορές οι επιστήμονες να κάνουν αυτό το οποίο ο Κουν ονόμασε πολύ ωραία επίλυση γρίφων. Εδώ όμως καλύτερα να αναφέρουμε τον αγγλικό όρο, τον πρωτότυπο, που είναι πολύ χαρακτηριστικός. Είναι ο όρος puzzle solving, δηλαδή επίλυση puzzle. Και γιατί ο Κουν χρησιμοποίησε τη λέξη puzzle? Τι είναι ένα puzzle? Ένα puzzle είναι μια προκαθορισμένη εικόνα. Η εικόνα είναι προκαθορισμένη. Απλώς πρέπει να βρεις τα κομμάτια να τα συνθέσεις στην εικόνα. Και να τα τοποθετήσουμε στη σωστή τους θέση σε μία όμως προκαθορισμένη εικόνα. Με το puzzle δεν ανακαλύπτουμε μία καινούργια εικόνα. Απλά εργαζόμαστε σε ένα προκαθορισμένο πλαίσιο και προσπαθούμε από το μετερίζει της κάθε επιστημονικής ειδίκευσης ή έρευνας να συμβάλλουμε ένα λιθαράκι, ένα κομματάκι στην ανασύνθεση αυτής της ήδη προκαθορισμένης εικόνας. Αυτό το κάνει για να αποφεύγονται κακοτοπιές, κύριε Γιαννόπουλε? Όχι, αυτό γίνεται διότι... Εννοώ ότι είναι δεδομένη η αρχική εικόνα. Η αρχική εικόνα, όπως συνεννοεί ο Κουν, είναι μια βαθιά ριζωμένη επιστημονική παράδοση. Για παράδειγμα, την οποία αποδέχτηκε η επιστήμη. Την οποία αποδέχονται ομάδες επιστημόνων. Για παράδειγμα, ένα paradigm, όπως θα μας έλεγε ο Τόμας Κουν, υπήρξε επί μακρόν η γεωκεντρική αντίληψη για το σύμπαν. Κάποια στιγμή όμως υπήρξε αλλαγή παραδείγματος και έχουμε το ηλιοκεντρικό μοντέλο. Το κάθε παράδειγμα είχε τους δικούς του κανόνες και μέσα σε αυτό επιστήμονες προσπάθησαν να επιλύσουν το puzzle. Για παράδειγμα, η επίκυκλη του Πτολεμαίου ήταν μια προσπάθεια να ερμηνευθούν οι τροχές των πλανητών με βάση το γεωκεντρικό σύστημα. Στο πλαίσιο του ηλιοκεντρικού μοντέλου, βεβαίως από τον Κοπέρνικο και μετά, υπάρχει μια τελείως διαφορετική ερμηνεία των ίδιων φαινομένων. Άρα λοιπόν διαμορφώνονται ενίοτε ισχυρές επιστημονικές παραδόσεις. Στην διατήρηση αυτών των παραδόσεων πολλές φορές παίζουν ρόλο και συμφέροντα και βεβαίως εδραιωμένες αντιλήψεις, οι οποίες διασυνδέονται και με το προφίλ, με την προσωπικότητα, με την ακαδημαϊκή σταδιοδρομία και συγκεκριμένων επιστημόνων και συγκεκριμένων ιδρυμάτων. Διαμορφώνονται νοοτροπίες, διαμορφώνονται ενίοτε και καριέρες επί τη βάση συγκεκριμένων απόψεων, και γι' αυτό δεν είναι πάντα εύκολο να υπάρξει αυτή η λεγόμενη αλλαγή παραδείγματος, η οποία δεν είναι απλά μια αλλαγή θεωρίας, είναι σύμφωνα με τον Κουν μια βαθύτερη αλλαγή στον τρόπο αντίληψης των φαινομένων ή και γενικότερα του κόσμου. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι πολλές φορές οι επιστήμονες εργάζονται μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, όχι μόνο ή τόσο λόγω σκοπιμοτήτων, αλλά επειδή αυτό είναι ένα καλά εδραιωμένο πλαίσιο, καλά επεξεργασμένο μέσα στις δικές του συνθήκες, μέσα στα δικά του συμφραζόμενα, και θεωρείται ότι με σχετική ασφάλεια μέσα σε αυτό το πλαίσιο μπορούμε να προωθήσουμε επιμέρους πτυχές της έρευνας. Δεν είναι πάντα σκόπιμο, αλλά σίγουρα είναι πολύ σημαντικό να προσπαθούμε να δούμε τα φαινόμενα αναστοχαστικά, να μην μένουμε μόνο στα επιφαινόμενα, αλλά να θέτουμε υποκρίση και το ευρύτερο πλαίσιο εντός του οποίου πολλές φορές λειτουργούν οι εκάστοτε ερευνητικές συμβολές. Έτσι λοιπόν, στο κεντρικό μας ζήτημα σε ό,τι αφορά αυτές τις θεωρίες, βλέπουμε ότι δύο διαφορετικές κατά τα άλλα θεωρίες, η βορειοευρωπαϊκή υπόθεση και η θεωρία Κουργκάν, και οι δύο τοποθετούν την πρωτοϊνδοευρωπαϊκή κοινότητα στην όψιμη προϊστορία, και με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε τη διασύνδεση με την αναζήτηση των σύγχρονων νεωτερικών εθνικών ταυτοτήτων. Και η αρχαιολογία βεβαίως διόλου τυχαία συνήργησε σε αυτό ακριβώς μέσω της παρερμηνείας της έννοιας του αρχαιολογικού πολιτισμού, της εθνικοποίησης των αρχαιολογικών συνόλων, δηλαδή της αντίληψης ότι συγκεκριμένα σύνολα αρχαιολογικών ευρημάτων συνιστούν την αντανάκλαση συγκεκριμένων εθνογλωσσικών ομάδων, και μιας περαιτέρω αυθαίρετης παραδοχής ότι αυτές οι υποτιθέμενες εθνογλωσσικές ομάδες της προϊστορίας πρέπει να θεωρηθούν ως οι πρόδρομοι των σύγχρονων εθνών. Είμαστε έτοιμοι να έρθουμε στην επικράτεια την ελλαδική. Βεβαίως. Στον νησιωτικό χώρο πρώτα απ' όλα, τον Αιγαιακό, αλλά και σε συνδυασμό με την Κρήτη. Υπάρχει μια γέφυρα που λέγεται Κύπρος βέβαια, αλλά όλο αυτό και πώς αυτά διασυνδέονται με την υπηρετική Ελλάδα.
Στην πορεία λοιπόν της έρευνας, ιδίως στον 20ο πλέον αιώνα, η θεωρία Κουργκάν είναι, θα λέγαμε, η θεωρία των στεπών, δηλαδή της Νοτιού Ρωσίας και Ουκρανίας, είναι και παραμένει σήμερα η επικρατέστερη, αν και όχι ομοφόνος. Και αυτή η θεωρία σε τι συνίσταται? Συνίσταται στην άποψη ότι περί την τρίτη ιδίως χιλιετία υπάρχει μια εκρηκτική εξάπλωση υπό την μορφή των μεταναστεύσεων ή και εισβολών αυτών των εικαζόμενων υποτιθέμενων πρώτων Ινδοευρωπαίων προς Ανατολάς, προς Δυσμάς και προς Νότον. Και λέγοντας προς Νότον, ουσιαστικά φτάνουμε σιγά σιγά και στην επικράτεια του Αιγαίου, την Ελλαδική και Αιγαιακή επικράτεια. Πολλές προσπάθειες έγιναν από τη σκοπιά της αρχαιολογίας να συνδεθούν συγκεκριμένα αρχαιολογικά φαινόμενα με το ευρύτερο πλαίσιο της θεωρίας Κουργκάν. Για παράδειγμα, ο πολιτισμός, ο λεγόμενος των κτηρίων με διαδρόμους της πρώιμης εποχής του Χαλκού στην Νότιο Ελλάδα, ένας πάρα πολύ σημαντικός πολιτισμός που συνδέεται με την ανέγερση των πιο πρώιμων μνημιωδών κτισμάτων στην Ελλαδική επικράτεια και πιθανόν αντανακλά μια πρώιμη φάση και αστικοποίησης αλλά και κρατικής οργάνωσης. Κτίρια όπως η οικία των Κεράμων στη Λέρνα, όπως η Λευκή οικία στην Αίγινα, όπως τα κτίρια στα Ακοβίτικα της Μεσσηνίας και σε άλλες θέσεις όπως την Αιγιάλεια στην Ανατολική Αχαΐα και στη Φίβα. Τέτοιου είδους κτίρια τα οποία παρουσιάζουν κατά το μάλλον ή τον έναν σταθερό αρχιτεκτονικό τύπο, μνημιώδη, και τα οποία συνδέονται σε κάποιες περιπτώσεις και με την διοικητική χρήση σφραγίδων. Έχουμε λοιπόν στα μέσα της τρίτης χιλιετίας αυτόν τον πρώιμο, θα λέγαμε ίσως και ανακτορικό και αστικό πολιτισμό, ο οποίος περί το 2200 π.Χ. υφίσταται μια κατάρρευση, και αυτήν την κατάρρευση προσπάθησαν αρχαιολόγοι στο παρελθόν να συσχετίσουν με την θεωρία Κουργκάν και να επιχειρηματολογήσουν ότι τότε έχουμε την έλευση των πρώτων Ελλήνων στην Ελλάδα. Τότε που η μετανάστευση, δηλαδή, η οποία συμβαίνει στην Ελλαδική επικράτεια. Στον προγενέστερο χρόνο, δηλαδή πριν από την τρίτη χιλιετία, αυτή η θεωρία τι λέει? Ότι εδώ στην Ελλαδική επικράτεια ζουν ποιοι άνθρωποι? Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία ζουν οι προέλληνες, οι προελληνικοί πληθυσμοί, για τους οποίους υπάρχει μεγάλη ασάφεια αν τους εκλάβουμε ως προέλληνες, ποια γλωσσική και γενικότερα πολιτισμική ταυτότητα να τους προσδώσουμε. Υπάρχουν ωστόσο παραλλαγές της θεωρίας Κουργκάν, όπως του Αμερικανού αρχαιολόγου Κόλμαν, που τοποθετούν την ίδια εικαζόμενη διαδικασία 1000 χρόνια πριν, δηλαδή στις απαρχές της εποχής του Χαλκού, γύρω στο 3200. Και εδώ όμως έχουμε να κάνουμε με μια υπόθεση που προσδένεται εξ αρχής στο ευρύτερο πλαίσιο της θεωρίας Κουργκάν. Αν θέλουμε τώρα να πάμε ακόμα πιο πίσω, σαφώς υπάρχει και μια άλλη θεωρία η οποία μεταφέρει τις εξελίξεις ακόμα πιο πίσω και πιο συγκεκριμένα στις απαρχές της νεολιθικής εποχής, η θεωρία του μεγάλου αρχαιολόγου του Βρετανού Colin Renfrew, ο οποίος από τη δεκαετία του 80 και μετά ανέπτυξε την λεγόμενη Ανατολιακή υπόθεση, η οποία συσχετίζει την εξάπλωση των Ινδοευρωπαίων με την εξάπλωση του νεολιθικού πολιτισμού από την περιοχή της Ανατολίας, της Μικράς Ασίας προς την Ευρώπη, αρχής γενομένης από την 7η χιλιετία π.Χ. και μετά. Η συγκεκριμένη θεωρία, θα λέγαμε, δεν κατάφερε να εκτοπίσει την θεωρία Κουργκάν, παρά το ότι η θεωρία του Ρένφριου είναι μια εξαιρετική θεωρία, κατά την άποψή μου πολύ πιο υψηλή στάθμης από τη θεωρία Κουργκάν, ακριβώς διότι ο Ρένφριου προσπάθησε να συνδέσει τη διαδικασία εξινδοευρωπαϊσμού με μια πολύ καλά τεκμηριωμένη εκ μέρους της αρχαιολογίας διαδικασία, που είναι η εξάπλωση της γεωργίας και της κτηνοτροφίας από την έφορη ημισέλληνο προς την Ευρώπη. Παρά το γεγονός ότι ο Ρένφριου ανέπτυξε αυτή την ιδιαίτερα ευφυή θεωρία, παρά το γεγονός ότι ανασκεύασε και αποδόμησε, κατά την άποψή μου, πολύ πιστικά πτυχές της θεωρίας Κουργκάν, και ιδίως την ιδέα ότι μαζικές μεταναστεύσεις ανθρώπων και εισβολές ευθύνονται για τις πολιτισμικές και γλωσσικές αλλαγές κατά την προϊστορία, η θεωρία αυτή δεν κατάφερε να επικρατήσει, και θα ήθελα εδώ να κάνω την επισήμανση και να εκφράσω την προσωπική άποψη ότι ένας λόγος που δεν κατάφερε να εκτοπίσει, θα λέγαμε, τη θεωρία Κουργκάν είναι ότι, μεταφέροντας την διαδικασία αυτή αρκετές χιλιάδες χρόνια πιο πίσω, ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο αποσυνδέεται η γλωσσική αυτή διαδικασία από τα μεταγενέστερα έθνη. Αποσυνδέεται δηλαδή από το βαθύτερο παράδειγμα
των νεωτερικών εθνικών κρατών και ταυτοτήτων, το οποίο κατά την άποψή μου επενεργεί συνειδητά ή ασύνειδα στη μελέτη αυτού του προβλήματος. Έτσι λοιπόν συνδεόμαστε και πάλι με τον 19ο αιώνα, ο οποίος έθεσε τις βάσεις για τη μελέτη όλων αυτών των φαινομένων, και θα μπορούσε κανείς να πει ότι από πολλές πλευρές, και θα το δούμε αυτό σε λίγο και όταν μιλήσουμε για τα θέματα της γενετικής, ο 19ος αιώνας είναι κατά τη γνώμη μου ένας αιώνας ο οποίος δεν τελείωσε ποτέ. Δεν έχουμε αλλάξει φάση δηλαδή. Είμαστε ακόμη στα θέματα τα οποία δεν έχουν απαντηθεί. Αυτό εννοείται, κύριε Γιαννόπουλε? Αυτό το οποίο εννοώ είναι ότι δεν έχει τελειώσει ποτέ, υπό την έννοια ότι οι βάσεις που έθεσε για την ανάπτυξη του σύγχρονου εθνικισμού, των σύγχρονων αντιλήψεων περί εθνικής ταυτότητας, συνεχίζουν μέχρι σήμερα να είναι κυρίαρχες και να εμφανίζονται πολλές φορές ή να επανεμφανίζονται, να το πούμε πιο σωστά, με διαφορετικό τρόπο. Θα μιλήσουμε σε λίγο για την παρέμβαση της γενετικής σε αυτήν την επιστημονική αναζήτηση και θα δούμε ότι οι υπερσύγχρονες, κατά τα άλλα, επιστημονικές εφαρμογές μας μεταφέρουν παρά τα αυτά σε ένα ερμηνευτικό πλαίσιο που θυμίζει πάρα πολύ έντονα παραδοχές του 19ου αιώνα. Και θα δούμε πώς μέσω του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος άνοιξε ο δρόμος για να επιστρέψουμε σε κάποιες αντιλήψεις περί του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος και περί των απαρχών των σύγχρονων εθνών, οι οποίες νομίζαμε κάποιοι από όσους θεραπεύουμε τις ανθρωπιστικές επιστήμες ότι είχαν παρέλθει ανεπιστρεπτοί. Βλέπουμε όμως ότι συνεχίζουν να υπάρχουν και να εμφανίζονται με έναν διαφορετικό τρόπο. Και ο λόγος πίσω από αυτό θα έλεγα ότι είναι ακριβώς η επενέργεια των νεωτερικών εθνικών ταυτοτήτων και συγκεκριμένων στοιχείων που ενυπάρχουν μέσα σε αυτές. Άρα είμαστε ανάμεσα σε μια άποψη που λέει ότι εδώ υπήρχαν πάντα Έλληνες από το βάθος των αιώνων και όσοι έρχονταν γίνονταν Έλληνες, ή εξακολουθούμε να λέμε ότι το απόλυτο το ελληνικό οικοδομήθηκε με την έλευση αυτών των ανθρώπων οι οποίοι υιοθέτησαν παραδόσεις που βρήκαν από τους γηγενείς? Έχουμε καταρχάς διαφορετικές θεωρίες σχετικά με την έλευση και διαμόρφωση της ελληνικής γλώσσας. Η ελληνική γλώσσα βεβαίως κάποια στιγμή έγινε και ο άξονας του έθνους των Ελλήνων όπως το αντιλαμβανόμαστε μέσα από τις αρχαίες πηγές, αλλά αυτή η περίοδος που οι άνθρωποι καταγράφουν την αντίληψή τους περί της εθνικής του συνείδησης, είναι η ιστορική χρόνη της αρχαιότητας. Είναι η πρώτη χιλιετία π.Χ. Πιο πριν, σε προγενέστερες εποχές, μπορούμε κατά την άποψή μου να μιλήσουμε μόνο για την γλωσσική πραγματικότητα της προϊστορίας και προσεκτικά να διακρίνουμε την έννοια της γλώσσας από οποιαδήποτε έννοια περί έθνους και εθνικής συνείδησης, για την οποία δεν έχουμε τεκμήρια. Συνεπώς, το Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα είναι ένα γλωσσολογικό πρόβλημα, όμως επειδή ακριβώς η γλώσσα συνδέεται τόσο άρρηκτα στην νεωτερική μας εποχή με τα έθνη, η σκιά, θα λέγαμε, του έθνους είναι πάντα ισχυρή και έντονη σε αυτήν την αναζήτηση. Και το πόσο έντονη είναι θα το δούμε όταν επισέλθουμε και στα ζητήματα της γενετικής, τα οποία είναι άκρος επίκαιρα. Όταν ο Αγαμέμνων συγκεντρώνει τον στρατό για να πάει να πολεμήσει στην Τρία, συγκεντρώνει στρατό Ελλήνων? Συγκεντρώνει στρατό Αχαιών, Αργίων, Δαναών, όπως μας λέει ο Όμηρος. Συγκεντρώνει στρατό ανθρώπων οι οποίοι έχουν και την δική τους τοπική ταυτότητα, αλλά έχουν και μια ευρύτερη ελληνική, θα λέγαμε σήμερα, ταυτότητα ή αχαϊκή, εν σχέση προς τους αντιπάλους τους. Ήδη το λένε ή εμείς το λέμε ότι έχουν ελληνική? Το βλέπουμε μέσα από τον Όμηρο. Πρέπει όμως εδώ να πούμε ότι ο Όμηρος περιγράφει πράγματα αμφιλεγόμενης ιστορικότητας, πράγματα τα οποία προέρχονται πιθανότατα και από διαφορετικές εποχές και συνεπώς δεν μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε ως ιστορική πηγή. Τα αξιοποιούμε πολύ προσεκτικά ως αντανακλάσεις κάποιων περιόδων, είτε της προϊστορίας, είτε των λεγόμενων σκοτεινών αιώνων, είτε των πρώιμων ιστορικών χρόνων. Άρα σίγουρα δεν μπορούμε να δώσουμε ορισμούς του σήμερα για το παρελθόν. Πρέπει να είναι αυτό, να τώρα τι ωραία μας το θέσατε, πρέπει ο ορισμός να δίνεται με τα δεδομένα της εποχής. Με τα δεδομένα της εποχής. Γιατί και ο Όμηρος μπορεί να ερμηνεύει στην εποχή του τα προγενέστερα. Βεβαίως, και δεν ξέρουμε αν όσα αναφέρονται στα ομηρικά έπι αντανακλούν μία και μόνη εποχή. Μπορεί να αντανακλούν πολλές διαφορετικές εποχές. Προσωπικά πιστεύω ότι υπάρχουν και μοτίβα μεγάλης παλαιότητας μέσα στα έπι. Συνεπώς, χρειάζεται να μελετούμε προσεκτικά τα διάφορα αυτά στοιχεία μέσα στη συνάφειά τους όσο μας είναι δυνατόν. Διότι σε τελική ανάλυση και τις παλαιές συνάφειες, τις αρχαίες, εμείς είμαστε που τις ερμηνεύουμε σήμερα. Οπότε πάντοτε ο δικός μας ρόλος, καλός ή κακός, είναι καθοριστικός.
Χαρήκα πολύ που τα είπαμε, κύριε Γιαννόπουλε. Να είστε καλά. Ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος είναι διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας, διδάσκει στο Κρατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, στη Λευκοσία. Το ραντεβού μας, κυρίες και κύριοι, κύριε Γιαννόπουλε, την προσεχή Κυριακή, με το δεύτερο μέρος στο οποίο θα μας απασχολήσουν αυτά τα θεωρητικά, αλλά δεν θα έλεγα μόνο θεωρητικά ζητήματα, γιατί μέσα από αυτά τις θεωρίες παρήχθησαν και παράγονται και θέσεις πολιτικές που είπαμε ότι αυτό είναι σφάλμα, αλλά δεν μπορεί να το αποφύγει κανείς. Καλή Κυριακή σας εύχομαι, κυρίες και κύριοι. Το ραντεβού μας την επόμενη εβδομάδα στις 9 το πρωί. Καλημέρα σας. Γνωρίζοντας την ευρωπαϊκή ιστορία. Η σειρά ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ του Sky 100,3. Καλημέρα σας, καλή Κυριακή αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Στην αφήγηση της ιστορίας του 19ου αιώνα δεν μπορούμε να μην θέσουμε και κάποια θεωρητικά θέματα τα οποία έχουν σχέση με την προσπάθειά μας να βρούμε το παρελθόν μας, να αναζητήσουμε την προέλευσή μας. Δεν θα μακρηγορήσω στον πρόλογο, γιατί δεν θέλω να αφαιρώ χρόνο από την υπέροχη, περίφημη περιγραφή που κάνει σε αυτά τα θέματα ο προσκεκριμένος μας. Είναι ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας, καθηγητής στο Κρατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Καλημέρα σας, κύριε Γιαννόπουλε. Καλημέρα σας και καλημέρα στους ακροατές μας. Και μάλιστα ο κύριος Γιαννόπουλος στην απαρχή της επιστημονικής του πορείας μπορώ να θυμηθώ ότι θεωρήθηκε παιδί θαύμα, ακριβώς γιατί ασχολήθηκε με αυτό το κομμάτι της αρχαιολογίας της προϊστορικής. Και μάλιστα άλλοι καθηγητές τον συνέστηναν ως έναν πολύ σοβαρά δομημένο θεωρητικά νέο επιστήμονα. Έχετε διαβάσει πολύ, γεγονός. Νομίζω ότι όλοι όσοι καταπιανόμαστε με αυτά τα θέματα διαβάζουμε και πρέπει να διαβάζουμε, όσο και αν αυτό ενίοτε είναι δύσκολο, διότι δίνεται εδώ την ευκαιρία να αναφερθώ σε κάτι το οποίο δεν είναι το κεντρικό μας θέμα, αλλά ξέρετε, πολλές φορές και τα σύγχρονα πανεπιστήμια έχουν υπεργραφειοκρατικοποιηθεί ως δομές, με αποτέλεσμα οι επιστήμονες να μην μπορούν να κάνουν αυτό που θα έπρεπε να κάνουν. Δηλαδή κυρίως στην έρευνα, και η έρευνα στις ανθρωπιστικές επιστήμες είναι ενίοτε αυτή η μονήρης διαδικασία της ανάγνωσης, της ανασκαφής στη βιβλιογραφία και της προσπάθειας σύνδεσης και σύνθεσης των πληροφοριών. Όταν την προηγούμενη εβδομάδα λέγατε πως οι πρώτοι επιστήμονες, γλωσσολόγοι, οι οποίοι αναζητούσαν αυτές τις κοινές λέξεις μεταξύ γλωσσών που ομιλούνται, ας πούμε, στην Ινδική Χερσόνησο, σε συνδυασμό με τις γλώσσες που μιλούσαν οι άνθρωποι νοτίως της Ρωσίας, στην Ασία ή ακόμη και πιο δυτικά. Σε μια εποχή που δεν υπήρχε υπολογιστής να πεις ότι θα βάλουμε μέσα δεδομένα σε έναν υπερυπολογιστή, όπως φαντάζομαι ότι γίνεται σήμερα, ο οποίος να αναζητήσει κοινές ρίζες λέξεων και ό,τι άλλο αναζητήσει. Αυτό γινόταν με ανάγνωση και γραφή και τίποτα άλλο. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτήν την παρατήρηση, και άνθρωποι όπως ο Sir William Jones ήταν υψηλή στάθμης λόγοι, πολύγλωσσοι, είχαν δεξιότητες οι οποίες πολύ φοβάμαι ότι στην περίοδο της τεχνητής νοημοσύνης στην οποία διανύουμε πρόκειται να χαθούν, και αυτό ίσως θα πρέπει να μας προβληματίσει. Είναι λοιπόν τέτοια στάθμης και τέτοιου είδους λόγοι. Πολύγλωσσοι σε επίπεδο άνω των 10 γλωσσών. Βεβαίως. Και θέλω να πω δυνατότητα γραφής και κατανόησης κειμένου. Και μελέτης αυτών των γλωσσών. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με κορυφαίους επιστήμονες που ενεπλάκησαν στην ιστορία του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος, και από τη σκοπιά της γλωσσολογίας και βεβαίως και από τη σκοπιά της αρχαιολογίας. Και αναφερθήκαμε στην προηγούμενη μας συζήτηση στο γεγονός ότι και το Ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα γενικά, αλλά και ειδικότερα οι κυριότερες θεωρίες του, ιδίως η βορειοευρωπαϊκή υπόθεση και η θεωρία Κουργκάν, είναι ευδιάκριτα τέκνα του 19ου αιώνα. Τώρα, εδώ θα χρειαστείτε άλλη μια επανάληψη. Πολύ σύντομα. 2 θεωρίες για να μπορέσουν να κατανοήσουν τη συζήτησή μας ακροατές μας, οι οποίοι πιθανώς δεν μας έχουν ακούσει την προηγούμενη εβδομάδα και θα ανατρέξουν από τη δεύτερη συζήτηση να ακούσουν την πρώτη.
Η βορειοευρωπαϊκή λοιπόν υπόθεση είναι αυτή που αναπτύχθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα και στις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα. Ήταν αυτή που τοποθετούσε την κοιτίδα των Ινδοευρωπαίων στον βόρειο γερμανικό χώρο και ήταν μια θεωρία στην οποία υπήρχε ιδιαίτερη αρχαιολογική συμβολή από αρχαιολόγους όπως ο Γερμανός Γκούσταφ Κοσίνα, οι οποίοι προσπάθησαν να συνδέσουν αρχαιολογικούς πολιτισμούς της προϊστορίας με τους προπάτορες των σύγχρονων εθνών και ήταν μια θεωρία η οποία δυστυχώς κατέληξε να ενσωματωθεί, να εργαλειοποιηθεί αργότερα από την ναζιστική προπαγάνδα. Η έτερη θεωρία που τελικά υπήρξε πολύ πιο επιδραστική σε έναν πιο μακροπρόθεσμο ορίζοντα μέχρι σήμερα είναι η θεωρία των στεπών της Νότιας Ρωσίας, η θεωρία Κουργκάν, που τοποθετεί τους πρώτο Ινδοευρωπαίους στις στέπες ακριβώς της Νότιας Ρωσίας και Ουκρανίας και θεωρεί ότι κατά την τρίτη χιλιετία και κατά την δεύτερη χιλιετία αρχίζει μια διαδικασία εξάπλωσης αυτών των πρώτο Ινδοευρωπαίων από τις στέπες προς Δυσμάς και προς Ανατολάς. Και λέγαμε στην προηγούμενη μας συζήτηση ότι και οι δύο θεωρίες έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, ότι τοποθετούν τη διαδικασία στην όψιμη φάση της προϊστορίας, δηλαδή λίγο πριν την εποχή του Χαλκού, η οποία όψιμη φάση της προϊστορίας σχεδόν εφάπτεται, θα λέγαμε, με την πρώιμη ιστορία. Και τι σημαίνει πρώιμη ιστορία σε αυτό το πλαίσιο? Σημαίνει την πρώιμη ιστορία των εθνογλωσσικών εκείνων ομάδων που ήθιστε να τις θεωρούμε προδρόμους των σύγχρονων εθνών. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με μια ερευνητική αναζήτηση των απαρχών των σύγχρονων νεωτερικών εθνών και ταυτοτήτων. Και σε αυτό το πλαίσιο δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι στην πορεία της έρευνας του Ινδοευρωπαϊκού προβλήματος υπήρξαν και τάσεις βιολογικοποίησης αυτού του προβλήματος, με τους Ινδοευρωπαίους να θεωρούνται ως μια ανώτερη αρία φυλή με συγκεκριμένα βιολογικά χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα η θεωρία των ξανθών δολιχοκέφαλων αρίων, η οποία συνδέεται βεβαίως με την ναζιστική ιδεολογία, και εκεί που νόμιζαν οι επιστήμονες ότι τέτοιου είδους τάσεις βιολογικοποίησης των φαινομένων είχαν παρέλθει ανεπιστρεπτή, έχουμε τις τελευταίες δεκαετίες μία τάση η οποία δυστυχώς, τουλάχιστον εν μέρη, μας επαναφέρει σε αυτές τις όχι και τόσο ευχάριστες εποχές. Τις τελευταίες δεκαετίες αναφέρεστε στον 20ο και 21ο αιώνα? Αναφέρομαι στον 21ο αιώνα. Προφανώς αναφέρομαι στις έρευνες της πληθυσμιακής γενετικής και της αρχαιογενετικής, και τα πρώτα στάδια αυτής της σύγχρονης εμπλοκής της γενετικής τοποθετούνται σίγουρα στα τέλη του 20ου αιώνα, δηλαδή από τη δεκαετία του 80 και μετά. Όμως κάποιες πιο εντυπωσιακές, θα λέγαμε, συμβολές, ιδίως της αρχαιογενετικής, τοποθετούνται στα τελευταία 10-15 χρόνια. Να εξηγήσουμε βεβαίως ακροθυγώς σε τι αναφερόμαστε. Η σύγχρονη πληθυσμιακή γενετική, η γενετική των πληθυσμών, είναι μια επιστήμη, ένας επιστημονικός κλάδος, ο οποίος από τη δεκαετία του 80 και μετά προσπάθησε με τις δικές του μεθόδους να εμπλακεί στην μελέτη της ανθρώπινης προϊστορίας και να ανασκάψει το γενετικό αρχείο συγκεκριμένων καταγωγικών γραμμών και παραλλαγών της γενετικής του ανθρώπου, οι οποίες θεωρήθηκε και θεωρείται ότι μπορούν να μας αποκαλύψουν πτυχές της πληθυσμιακής πραγματικότητας και κινητικότητας των προγόνων μας. Είχε και πρακτικό μέρος αυτό το κομμάτι της επιστήμης, δηλαδή η ανάλυση οστών που βρίσκονται από την αρχαιολογική σκαπάνη? Εδώ περνάμε στην πτυχή εκείνη που λέγεται αρχαιογενετική. Τι είναι η αρχαιογενετική? Είναι η γενετική μελέτη καταλήπων αρχαίων πλέον. Και γιατί υπάρχει εδώ αυτή η διαφοροποίηση? Διότι στις πρώτες φάσεις της εμπλοκής της πληθυσμιακής γενετικής με την προϊστορία, οι γενετιστές επικέντρωναν τη μελέτη τους σε σύγχρονους πληθυσμούς. Έπαιρναν δηλαδή δείγματα από ζώντες σύγχρονους πληθυσμούς και προσπαθούσαν μέσω συγκεκριμένων μεθόδων και παραδοχών να κάνουν μία αναγωγή αυτών των πορισμάτων για να εξάγουν συμπεράσματα σε σχέση με το παρελθόν. Στην πορεία όμως έγινε σαφές ότι μια ίσως πολύ πιο άμεση μέθοδος και ίσως πιο αξιόπιστη να μελετήσουμε με όρους γενετικής το παρελθόν είναι να εξαγάγουμε δείγματα γενετικά και DNA από αρχαίους σκελετούς, από αρχαία σκελετικά κατάλοιπα, τα οποία ανακαλύπτονται βεβαίως καταρχάς από τους αρχαιολόγους. Οι αρχαιολόγοι στη συνέχεια δίνουν πρόσβαση στους γενετιστές, οι οποίοι εξάγουν αυτά τα δείγματα και προσπαθούν πλέον να εξάγουν συμπεράσματα τα οποία να έχουν μια πιο άμεση πλέον πρόσδεση στις περιόδους της προϊστορίας που είναι το αντικείμενο της κάθε έρευνας. Και εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι πολλές φορές σε αυτές τις έρευνες της αρχαιογενετικής έχουμε ένα κάπως παράξενο παιχνίδι ρόλων.
Δηλαδή, επειδή μιλάμε κατ' ουσίαν για συμπράξεις μεταξύ γενετιστών και αρχαιολόγων, έχουμε από τη μια μεριά τους γενετιστές οι οποίοι επιδεικνύουν μια έντονη επιθυμία να καταπιαστούν με ιστορικά και αρχαιολογικά ζητήματα. Θα έλεγε κανείς κάπως χαριτολογώντας ότι επιθυμούν να υποδίονται τους ιστορικούς και τους αρχαιολόγους. Και από την άλλη μεριά έχουμε την ακριβώς αντίστροφη τάση, δηλαδή αρχαιολόγους οι οποίοι επιθυμούν να υποδηθούν και αυτοί, αν όχι τους γενετιστές, τουλάχιστον αυτό που στην αγγλοσαξονική ορολογία ονομάζεται scientists. Δηλαδή όχι γενικά τους επιστήμονες, αλλά ειδικότερα τους επιστήμονες θετικιστικής κοπής, διότι ο όρος science στην αγγλική ορολογία έχει μια πιο έντονη διασύνδεση και συνδήλωση με τις θετικές επιστήμες, εξού και η αντίστοιξη μεταξύ sciences και humanities. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει η επιθυμία εκ μέρους αρκετών αρχαιολόγων και ιστορικών να συμμετέχουν σε έρευνες οι οποίες θεωρούν ότι προσφέρουν κάποια πειραματικά, ποσοτικά, αντικειμενικά στοιχεία τα οποία μπορούν να μας προσφέρουν απαντήσεις για το παρελθόν πιο χειροπιαστές από τις θεωρούμενες ως απλές υποθέσεις των ανθρωπιστικών επιστημών. Υπάρχει δηλαδή εδώ αυτή η επιστημολογική περιπλοκή, όπου πολλές φορές και οι ίδιοι εκπρόσωποι των ανθρωπιστικών επιστημών επιδεικνύουν μια πολλές φορές κάπως άκριτη τάση εξειδανίκευσης των θετικών επιστημών, πιστεύοντας όχι μόνο ότι αυτές μπορούν να συνεισφέρουν, που σαφέστατα μπορούν να συνεισφέρουν, αλλά ότι διακρίνονται από μια ουδετερότητα και μια αντικειμενικότητα, η οποία ωστόσο, αν δούμε τα πράγματα πιο προσεκτικά, θα δούμε ότι δεν είναι πάντα αυτή που νομίζουμε και ότι τα επιστημονικά και ερευνητικά πορίσματα δεν υπάρχουν εν κενό. Η περίπτωση λοιπόν της αρχαιογενετικής είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για αυτό. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι τις τελευταίες δεκαετίες έγινε μια προσπάθεια να αναβιώσει η θεωρία Κουργκάν, δηλαδή η θεωρία των στεπών, μέσω ερευνών αρχαίου DNA, οι οποίες φαίνονται να τεκμηριώνουν κάποιο είδους πληθυσμιακή εξάπλωση από την περιοχή των στεπών προς τις δυτικότερες περιοχές της κεντρικής Ευρώπης, προς την περιοχή ενός προϊστορικού πολιτισμού που λέγεται της σχινοειδούς κεραμικής. Μιλάμε για πολιτισμούς της τρίτης ουσιαστικά χιλιετίας στην κεντρική Ευρώπη. Αυτό όμως τώρα για όσους έχουν κάποια γνώση επί των ελλαδικών δεδομένων, αν μπορούμε να κάνουμε και ένα συσχετισμό, αναφερόμαστε για μια παρουσία ανθρώπινη η οποία προηγείται του μινωικού πολιτισμού, κύριε Γιαννόπουλε? Σαφώς. Για να το συνδέω λίγο και με την ελλαδική επικράτεια. Οι συγκεκριμένες μελέτες αφορούν ουσιαστικά την τρίτη χιλιετία στην κεντρική Ευρώπη. Με όρους αιγαιακής αρχαιολογίας, η τρίτη χιλιετία είναι η πρώιμη εποχή του χαλκού, η οποία είναι η εποχή του πολιτισμού των κτηρίων με διαδρόμους και του κυκλαδικού πολιτισμού και όχι ακόμα η εποχή των ανακτορικών πολιτισμών. Ο ανακτορικός μινωικός πολιτισμός χρονολογείται στο πρώτο μισό της δεύτερης χιλιετίας, χονδρικά μεταξύ 1900 και 1500 π.Χ. και μετά έχουμε τον μικηναϊκό πολιτισμό, χονδρικά μεταξύ 1600 και 1100 π.Χ. Εδώ λοιπόν αυτές οι μελέτες που αφορούν τον πολιτισμό των στεπών που ονομάζεται Γιάμναγια ή Γιαμνάγια και τους δυτικότερους νεολιθικούς πολιτισμούς της κεντρικής Ευρώπης αφορούν την τρίτη χιλιετία, την εποχή δηλαδή εκείνη που θεωρείται στο πλαίσιο της θεωρίας Κουργκάν ότι άρχισε η εξάπλωση των Ινδοευρωπαίων. Έχουμε λοιπόν αυτές τις αρχαιογενετικές έρευνες, οι οποίες οδήγησαν στο συμπέρασμα ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια ευρεία πληθυσμιακή μετακίνηση από την περιοχή του πολιτισμού Γιάμναγια των στεπών προς τους δυτικότερους πολιτισμούς της κεντρικής Ευρώπης και στη συνέχεια υπήρξαν και άλλες αρχαιογενετικές έρευνες που προσπάθησαν να εχνηλατήσουν περαιτέρω αυτό το οποίο ονομάζουν πολλές φορές οι γενετιστές στεπική καταγωγή ή step ancestry ή Γιάμναγια ancestry και σε άλλους πολιτισμούς. Αυτό οδήγησε σε μια πολύ μεγάλη, έντονη επιστημονική συζήτηση σε ποιο βαθμό η αρχαιογενετική και γενικά η γενετική μπορεί όντως να μας οδηγήσει σε μια πρόοδο στη μελέτη αυτών των ζητημάτων. Και να τα αποδείξει όλα αυτά. Και να τα αποδείξει, και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η λέξη που χρησιμοποιήσατε, διότι αυτό το οποίο υπόσχονται συνήθως αυτές οι εφαρμογές είναι να δώσουν απαντήσεις με όρους αυτού που στην αγγλοσαξονική ορολογία ονομάζεται hard science, δηλαδή σκληρή επιστήμη, δηλαδή αντιλήψεις και δεδομένα τα οποία δεν επιδέχονται αμφισβήτησης. Εδώ να ανοίξουμε μια μικρή παρένθεση και να θυμηθούμε ότι γενικά στις κοινωνίες μας υπάρχει αυτό που θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε ως δημόδης θετικισμός. Υπάρχει δηλαδή μια αντίληψη ότι πολλές φορές οι θετικές επιστήμες και οι φυσικοχημικές εφαρμογές κομίζουν πάντοτε απολύτως αμερόληπτα και αντικειμενικά στοιχεία.
Να θυμίσω ένα παράδειγμα ότι την περίοδο. Το βαρύ τεκμήριο λοιπόν. Ακριβώς. Το αδιαμφισβήτητο τεκμήριο. Ακριβώς. Την περίοδο της πανδημίας, για να αναφέρω ένα παράδειγμα, υπήρξε μία ιατρός που έκανε τότε συχνές εμφανίσεις στην ελληνική τηλεόραση, που είχε αναφέρει μία πολύ χαρακτηριστική φράση, ότι στην επιστήμη υπάρχουν δεδομένα και όχι απόψεις. Αυτή είναι μια θεμελιωδώς λανθασμένη άποψη. Οι επιστήμονες περιβάλλονται από εκατομμύρια δεδομένα και δεν είναι όλα αυτά τα εκατομμύρια δεδομένα το αντικείμενο της έρευνάς τους. Οι επιστήμονες εστιάζουν πάντα σε συγκεκριμένα δεδομένα, τα οποία τα μελετούν επί τη βάση συγκεκριμένων μεθόδων. Και η εστίαση σε συγκεκριμένα δεδομένα, όπως και οι μέθοδοι και οι ερμηνείες των δεδομένων, προκύπτουν μέσα από απόψεις. Οι απόψεις αυτές πολλές φορές δεν είναι απλές απόψεις. Είναι βαθύτερα παραδείγματα, όπως λέγαμε και στην προηγούμενη μας συζήτηση, κατά την ορολογία του Αμερικανού φιλοσόφου της επιστήμης, του Τόμας Κουν, δηλαδή βαθύτερες παραδοχές. Και μία από τις πλέον ισχυρές βαθύτερες παραδοχές στη μελέτη της προϊστορίας και του ινδοευρωπαϊκού προβλήματος είναι ακριβώς το παράδειγμα των νεωτερικών εθνών και ταυτοτήτων, το οποίο θεμελιώθηκε τον 19ο αιώνα. Για ποιο λόγο το αναφέρω αυτό? Διότι οι έρευνες αυτές της πληθυσμιακής γενετικής κάνουν στην πραγματικότητα χρήση των ίδιων θεωρητικών και μεθοδολογικών παραδοχών, οι οποίες εδραιώθηκαν στη μελέτη του ινδοευρωπαϊκού προβλήματος και γενικότερα στην θεωρία και πράξη της αρχαιολογίας ήδη τον 19ο αιώνα. Γιατί το λέω αυτό? Έχουμε μελέτες της αρχαιογενετικής που κάνουν λόγο για το DNA ή την γενετική καταγωγή των Ινδοευρωπαίων. Αυτή είναι μια φράση που μπορεί να μην μας ακούγεται προβληματική εκ πρώτης ακοής, να το πω έτσι, αλλά είναι μια βαθιά προβληματική φράση και μια βαθιά προβληματική ορολογία, διότι η γενετική είναι γενετική των πληθυσμών. Δεν είναι γενετική ούτε των εθνών, ούτε των εθνογλωσσικών ή γλωσσικών ομάδων. Η γενετική είναι γενετική πληθυσμών και κάθε προσπάθεια μέσω χρήσης προβληματικής ορολογίας να διασυνδέσουμε την γενετική με την κατηγορία του έθνους και της γλώσσας μας οδηγεί σε ατραπούς βιολογικοποίησης του πολιτισμού. Συνεπώς εδώ έχουμε να κάνουμε με μια έκφανση βιολογικοποίησης του ινδοευρωπαϊκού προβλήματος που δυστυχώς μας θυμίζει, αν και δεν είναι ακριβώς ίδια, και με τις αλίστου μνήμης ανάλογες προσπάθειες που έγιναν τις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα και βεβαίως συνδέονται με μελανές σελίδες στην ιστορία της ανθρωπότητας. Δεν είναι η οδήγησαν σε όλα αυτά τα φιλετικά εγκλήματα. Βεβαίως. Δεν είναι βεβαίως οι σύγχρονοι γενετιστές ούτε ναζί, ούτε φύλλα προσκύμενοι σε τέτοιες ιδεολογίες, αλλά είναι συνεχιστές επιστημονικών παραδόσεων που έστω και σε μια πιο αθώα σύγχρονη μορφή και πολλές φορές χωρίς κακή πρόθεση έλαβαν ως δεδομένα κάποια δεδομένα. Ουσιαστικά κάνουν αυτό το οποίο πολλές φορές λέγεται κυκλικός συλλογισμός. Δηλαδή επιλέγουν συγκεκριμένες περιοχές έρευνας με συγκεκριμένα κριτήρια, τις οριοθετούν με έναν συγκεκριμένο τρόπο και τα γενετικά χαρακτηριστικά των συγκεκριμένων ερευνόμενων περιοχών θεωρείται πως επιβεβαιώνουν εκ των υστέρων αυτήν την εικόνα μιας βιολογικής ιδιαιτερότητας των διερευνόμενων πληθυσμών. Που επί της ουσίας θέλουν να καταλήξουν σε ένα συμπέρασμα που επιθυμούν. Ακριβώς, αλλά αυτό πολλές φορές γίνεται όχι για λόγους κακώς εννοούμενης σκοπιμότητας, αλλά κατά την άποψή μου στο πλαίσιο μιας σύγχυσης των διαφορετικών κατηγοριών μελέτης και περιγραφής των πληθυσμών. Και εδώ υπησερχόμαστε και στο θέμα του ελληνικού DNA και της ελληνικής γενετικής, διότι αν δεχθούμε ότι υπάρχει DNA των Ινδοευρωπαίων, η γενετική των Ινδοευρωπαίων, γιατί να μην δεχθούμε ότι υπάρχει και γενετική των Ελλήνων ή ελληνικό DNA? Υπάρχει κάτι τέτοιο? Η απάντηση είναι πως υπάρχει μόνο αν εμείς επιθυμούμε να υπάρχει. Και πρέπει εδώ να το διευκρινίσουμε και να το περιγράψουμε αυτό και ίσως αργότερα να αναφερθούμε και στις πολιτικές προεκτάσεις. Όχι τώρα, θα το κάνουμε τώρα. Η γενετική, όπως λέγαμε πριν, είναι γενετική των πληθυσμών. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν έχουμε μπροστά μας έναν γεωφυσικό χάρτη, για παράδειγμα της Ευρώπης, έναν χάρτη ο οποίος δεν έχει εθνικά σύνορα, δεν έχει τα σύνορα των κρατών ή των γλωσσών ή των θρησκειών και έχει μόνο κουκίδες που αναπαριστούν ανθρώπινους πληθυσμούς. Σε αυτόν τον χάρτη, προφανώς, κάθε γενετιστής μπορεί να οριοθετήσει μια περιοχή έρευνας. Σε αυτή την περιοχή έρευνας μπορεί να εντοπίσει συγκεκριμένες περιοχές γενετικών μικροδιαφοροποιήσεων. Γιατί κάνω λόγο για μικροδιαφοροποιήσεις? Διότι μία από τις κατακτήσεις, τις θετικές της σύγχρονης γενετικής είναι η κατάδειξη
της πολύ μεγάλης συντριπτικής ομοιότητας όλων των ανθρώπων σε ό,τι αφορά τη μοριακή δομή τους. Είναι μια κατάκτηση αυτή η γνώση ότι το 99,9% του DNA όλων των ανθρώπων είναι το ίδιο, ότι από τα 3 δισεκατομμύρια ζεύγη βάσεων του DNA όλων των ανθρώπων, το συντριπτικά μεγαλύτερο ποσοστό είναι ίδιο σε όλους μας. Υπάρχει ένα 0,01% το οποίο είναι διαφορετικό και το οποίο βεβαίως συνίσταται και αυτό σε κάποια εκατομμύρια ζεύγη βάσεων, μέσα στα οποία υπάρχουν γενετικές μικροδιαφοροποίησεις. Σε οποιαδήποτε λοιπόν περιοχή του χάρτη χαράξουμε ένα κύκλο ή ένα τετράγωνο ή ένα ορθογώνιο, μπορούμε να μελετήσουμε έναν πληθυσμό εντός αυτής της περιοχής και να επισημάνουμε γενετικές μικροδιαφοροποιήσεις που, αν το επιθυμούμε στο πλαίσιο της ερευνάς μας, μπορεί να τον διακρίνουν από έναν γειτονικό πληθυσμό. Το πιο σημαντικό όμως εδώ είναι ότι αυτή η επιλογή της περιοχής έρευνας είναι μια δική μας υποκειμενική και αυθαίρετη επιλογή. Εμείς χαράξαμε τον κύκλο, εμείς το τετράγωνο, εμείς το ορθογώνιο, για να περικλείσουμε συγκεκριμένους πληθυσμούς που μελετούμε. Συνεπώς, αν επιδιώκουμε και αν επιθυμούμε να μελετήσουμε τους πληθυσμούς εντός της σημερινής ελληνικής επικράτειας, μπορούμε να εντοπίσουμε σε αυτούς κάποιες περιοχές γενετικών μικροδιαφοροποιήσεων που να τους διακρίνουν από γειτονικούς πληθυσμούς. Το ίδιο όμως μπορούμε να το κάνουμε και με διαφορετικό τρόπο. Να περικλείσουμε σε ένα ορθογώνιο τη Μακεδονία μας, μαζί με την Νότιο Αλβανία, την βόρεια, νυν καλούμενη Βόρεια Μακεδονία και τη Δυτική Βουλγαρία, για παράδειγμα, να ονομάσουμε αυτήν την περιοχή Νοτιοβαλκανική και να επισημάνουμε μικροδιαφοροποιήσεις που, σύμφωνα με αυτή την υποθετική αναπαράσταση που κάνουμε τώρα, θα την ονομάζαμε νοτιοβαλκανικό DNA. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε εστιάζοντας στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο, για παράδειγμα. Μου δίνετε την αφορμή να σκεφτώ σαν το παράδειγμα με τη στατιστική. Παίρνει ο καθένας για να τεκμηριώσει την άποψή του, παίρνει στοιχεία ακριβή της μιας στατιστικής που όμως δεν απηχούν, δεν απεικονίζουν το σύνολο, παρά μόνο την οπτική που τον ενδιαφέρει. Ουσιαστικά είναι τα αφετηριακά ερωτήματα που θέτουμε, ο τρόπος που σχεδιάζουμε μια έρευνα που παίζει αποφασιστική σημασία και για τα συμπεράσματα τα οποία εξάγονται. Έτσι λοιπόν, σε όποιο πληθυσμό ή υποπληθυσμό εστιάσουμε, μπορούμε, αν θέλουμε, να βρούμε περιοχές γενετικών μικροδιαφοροποιήσεων και να τον διακρίνουμε, αν το επιθυμούμε, από γειτονικούς παρακείμενους πληθυσμούς. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει αντικειμενικά ως φυσικό φαινόμενο ένα ελληνικό DNA ή ιταλικό ή γερμανικό ή ρωσικό DNA. Υπάρχει, αν εμείς το θέλουμε, στο πλαίσιο μιας συγκεκριμένης έρευνας. Τι πιθανολογούμε ότι συνέβη, κύριε Γιαννόπουλε, για να μπούμε λίγο έτσι και να ερμηνεύσουμε και το δικό μας απότερο παρελθόν? Τι εικάζουμε? Σε ό,τι αφορά την προϊστορία, σίγουρα πρέπει να είναι ανοιχτοί οι αρχαιολόγοι στην θέση ότι οι πληθυσμιακές μετακινήσεις λάμβαναν χώρα και στην προϊστορία και μπορεί και κάποιες γενετικές έρευνες όντως να εντοπίζουν κάποιες ενδείξεις και κάποια ίχνη αυτών των πληθυσμιακών μετακινήσεων. Το κατά πόσο όμως αυτές οι πληθυσμιακές μετακινήσεις συνδέονται ή όχι με το ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα, αυτό δεν μπορούν να το αποδείξουν οι γενετικές έρευνες, διότι, όπως λέγαμε και σε προηγούμενη μας συζήτηση, μόνο με μηχανή του χρόνου θα μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση στις γλώσσες που μιλούσαν οι άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά, θα σας πιέσω να συνεχίσουμε πάνω σε αυτόν τον δρόμο. Στο επόμενο ημίωρο σας διακόπτω, κύριε Γιαννόπουλε, και επανερχόμαστε, κυρίες και κύριοι, αμέσως. Καλημέρα σας, κυρίες και κύριοι. Υπενθυμίζω ότι μαζί μας είναι ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας, διδάσκει ως καθηγητής στο Κρατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, στη Λευκοσία. Λοιπόν, κύριε Γιαννόπουλε, δεν βάζω πρόλογο, θα γίνει κατανοητό το θέμα από την περιγραφή και την αφήγηση που μας κάνετε. Είμαστε στην αναζήτηση του απότερου παρελθόντος μας. Συζητούσαμε λοιπόν για το κατά πόσον η αρχαιογενετική μπορεί να μας παράσχει αποδείξεις ή έστω ενδείξεις για την απότερη καταγωγή των Ινδοευρωπαίων, μεταξύ αυτών και των πρώτων Ελλήνων. Και η προσωπική μου άποψη, την οποία καταθέτω εδώ, είναι ότι δεν μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί να το κάνει με όρους hard science, διότι ακριβώς δεν μπορεί να μας παράσχει αποδείξεις για το τι γλώσσα μιλούσαν οι πληθυσμοί της προϊστορίας, οι οποίοι ερευνώνται κάθε φορά. Μπορεί όμως να μας αποπροσανατολίσει προς αυτή την κατεύθυνση, δυστυχώς, διότι μέσω αυτών των αρχαιογενετικών ερευνών υπάρχει μια αναβίωση αντιλήψεων βιολογικοποίησης των εθνικών
εθνικών και γλωσσικών ομάδων. Είναι προφανές όμως ότι τόσο στον αιγαιακό χώρο, στα νησιά, όσο και στην υπηρετική Ελλάδα, συμπεριλαμβανομένη στον αιγαιακό χώρο εννοώ και την Κρήτη, κατοικούν άνθρωποι. Σαφέστατα κατοικούν άνθρωποι. Αυτό είναι δεδομένο. Σαφέστατα, και κατοικούν ήδη από τις αρχές της νεολιθικής εποχής. Έχουμε να κάνουμε με μια σταδιακά ολοένα και πιο πυκνή κατοίκηση του ελλαδικού χώρου. Ενδεχομένως γύρω στην 4η χιλιετία να έχουμε μια καθίζηση, θα λέγαμε, πληθυσμιακή και πολιτισμική κατά την ύστερη χαλκολιθική περίοδο. Ακολούθως όμως από την εποχή του χαλκού και εξής έχουμε μια ιδιαίτερη άνθηση του πολιτισμού που μας οδηγεί και στους ανακτορικούς πολιτισμούς της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. Ανθρώπινη παρουσία έχει τεκμηριωθεί από ευρήματα πολλές χιλιάδες χρόνια πριν, από οικισμούς, και μάλιστα και έχουμε δει και στην ιστορία της τροφής τι ακριβώς κατανάλωναν τότε, πώς ήταν η ζωή τους κτλ. Αυτά έχουν περιγραφεί όλα. Εμείς τώρα πλησιάζουμε όλο και προς την, ας πούμε, πάντα στην προϊστορία, πλησιάζουμε στα νεότερα χρόνια σε σχέση με το πολύ βαθύ παρελθόν. Εκεί είμαστε τώρα. Σίγουρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε με μια μακρά πληθυσμιακή και σύνθετη πληθυσμιακή και γλωσσική προϊστορία, και σε αυτό το πλαίσιο, κατά την άποψή μου, είναι μη παραγωγικό να θεωρούμε ότι κάποιες πληθυσμιακές μετακινήσεις, στον όποιο βαθμό αυτές μπορούν να εντοπιστούν μέσω μεθόδων της αρχαιογενετικής, μπορούν να δώσουν την απάντηση σε τέτοια ζητήματα, διότι ο μεταναστευτισμός, δηλαδή η αντίληψη ότι μαζικές μεταναστεύσεις και εισβολές είναι φορέας πολιτισμικής και γλωσσικής αλλαγής, υπήρξε μια παλαιά αντίληψη στο χώρο της αρχαιολογικής θεωρίας, η οποία δικαίως γνώρισε αμφισβήτηση από τα μέσα του 20ου αιώνα και μετά. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το ζήτημά μας. Τι λέει επ' αυτού η επιστήμη σήμερα, τι θεωρείται πιο ορθό? Τις τελευταίες λοιπόν δεκαετίες, λόγω και αυτών των πορισμάτων της αρχαιογενετικής, έχει υπάρξει μια προσπάθεια αναγέννησης της θεωρίας Κουργκάν και έχει υπάρξει μια ομάδα επιστημόνων και από το χώρο της αρχαιολογίας και από το χώρο της γενετικής που θεωρούν λίγο πολύ ότι το ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα λύθηκε υπέρ της θεωρίας Κουργκάν. Την ίδια στιγμή, ωστόσο. Που βασίζεται στη μετανάστευση, λοιπόν. Που βασίζεται στη μετανάστευση και τοποθετεί την κοιτίδα των Ινδοευρωπαίων στην όψιμη προϊστορία στις στέπες της Νότιας Ρωσίας και Ουκρανίας. Και μέσω της οποίας ερμηνεύεται σε ό,τι αφορά στο ελλαδικό θέμα ότι κάποια στιγμή κατέβηκαν οι Έλληνες. Ακριβώς, είτε κατά την ύστερη τρίτη χιλιετία, είτε κατά την δεύτερη χιλιετία. Την ίδια, ωστόσο, στιγμή που διαμορφώνεται μια συνένεση εκ μέρους κάποιων επιστημόνων υπέρ αυτής της θεωρίας, υπάρχει και μια πολύ έντονη παραγωγή ακαδημαϊκών άρθρων και συμβολών που ασκεί δρυμία κριτική σε αυτές τις συμβολές της αρχαιογενετικής από ερευνητές όπως ο Γιάννης Χαμηλάκης, ο Κώστας Καμπουράκης, ο Γιώζεφ Μαράν, ο Κρίστοφερ Πάρμεντερ, ο Αμερικανός ιστορικός, οι οποίοι ακριβώς ασκούν την κριτική που προαναφέραμε, δηλαδή ουσιαστικά ισχυρίζονται ότι αυτές οι κατά τα άλλα υπερσύγχρονες μελέτες της αρχαιογενετικής εδράζονται σε εξαιρετικά παροχημένες παραδοχές περί της διασύνδεσης μεταξύ αρχαιολογικών ευρημάτων και αρχαιολογικών πολιτισμών με εθνογλωσσικές ομάδες και της περαιτέρω διασύνδεσης των τελευταίων με βιολογικές οντότητες. Δηλαδή η κριτική είναι ότι στο πλαίσιο αυτών των ερευνών εθνικοποιούνται εντός εισαγωγικών οι αρχαιολογικοί πολιτισμοί που είναι απλά σύνολα αρχαιολογικών ευρημάτων και ακολούθως οι υποτιθέμενες εθνικές αυτές ομάδες βιολογικοποιούνται κιόλας υπό την έννοια ότι χρησιμοποιείται μια γλώσσα που παραπέμπει στην γενετική ιδιαιτερότητα αυτών των ομάδων ως ένα αντικειμενικό φυσικό δεδομένο το οποίο μετά μπορούμε να το εχνηλατήσουμε στον χώρο και στο χρόνο. Τι παραδέχονται αυτοί οι καθηγητές προς την παρουσία των πληθυσμών και την εξέλιξή τους σε Έλληνες? Οι υπέρμαχοι της θεωρίας Κουργκάν θεωρούν ότι κάποια στιγμή περί τα τέλη της τρίτης χιλιετίας ή εντός της δεύτερης χιλιετίας άρχισαν να καταφθάνουν οι πρώτο Ινδοευρωπαίοι, πρώτο-Έλληνες στην Ελλάδα και ότι μετά στο πλαίσιο ιδίως του μικηναϊκού πολιτισμού άρχισε η αποκριστάλλωσή τους με τη μορφή των μεταγενέστερων ομιλητών της καθ' αυτό ελληνικής γλώσσας. Αντιθέτως, οι επιστήμονες που αναφερθήκατε προηγουμένως, οι επιστήμονες που ασκούν κριτική σε αυτές τις μελέτες και στη θεωρία αλλά και στις σύγχρονες αρχαιογενετικές μελέτες που την υποστηρίζουν, θεωρούν ότι πρέπει να είμαστε άκρως προσεκτικοί απέναντι στην βιολογικοποίηση και εθνικοποίηση των αρχαιολογικών πολιτισμών και ότι το ινδοευρωπαϊκό πρόβλημα είναι ένα πρόβλημα διαποτισμένο εξ αρχής με τις νεωτερικές εθνικές αντιλήψεις του 19ου αιώνα που έχουν ως κύριο σημείο δύο έννοιες σημαντικές, την ουσιοκρατία και τον αρχαιγονισμό. Τι σημαίνει ουσιοκρατία? Είναι η αντίληψη ότι συγκεκριμένες ομάδες ανθρώπων, εθνογλωσσικές, εθνοπολιτισμικές, διακρίνονται από μια συγκεκριμένη διαχρονική και απαράλλακτη ουσία που μπορούμε να την ανιχνεύσουμε και μέχρι τα βάθη του χρόνου.
Και ο αρχαιγωνισμός είναι ακριβώς η αναγωγή αυτής της ουσίας στο απότερο παρελθόν. Το τι είναι ο αρχαιγωνισμός το γνωρίζουμε και μέσα από την νεοελληνική ρομαντική ιστοριογραφία του 19ου αιώνα, το έργο βεβαίως του Κωνσταντίνου Παπαρηγόπουλου, η ιστορία του ελληνικού έθνους, το οποίο έγινε μια προσπάθεια επικαιροποίησης του στα τέλη του 20ου αιώνα από την Εκδοτική Αθηνών με το πολύτομο έργο που φέρει ακριβώς τον ίδιο τίτλο, Ιστορία του ελληνικού έθνους. Όχι Ιστορία του ελληνικού κόσμου, ούτε Ιστορία του ελληνικού πολιτισμού. Ιστορία του ελληνικού έθνους, κάτι που σημαίνει ότι έστω και υπόρρητα είναι σαν να θεωρούμε ότι το έθνος υπήρχε ανέκαθεν ακόμα και στα βάθη της προϊστορίας, για την οποία δεν έχουμε και γραπτά μνημεία για να γνωρίζουμε τις εθνικές αντιλήψεις. Ακριβώς λοιπόν η αντίληψη ότι το έθνος υπάρχει ανέκαθεν, αυτονόητα, ως μια οντότητα σαν αυτή με τη μορφή που γνωρίζουμε την έννοια του έθνους σήμερα, είναι ουσιαστικά η αρχαιγωνιστική αυτή αντίληψη, η οποία μας συνοδεύει μέχρι σήμερα και με την οποία έρχεται και συντεριάζεται πάρα πολύ αρμονικά εντός εισαγωγικών και ακριβώς αυτή η παραγωγή των αρχαιογενετικών ερευνών που υποδαβλίζει, θα έλεγα, ακριβώς την ιδέα περί μιας αρχαίγονης, διαχρονικής, βιολογικής πλέον ουσίας και υπόστασης των σύγχρονων εθνών και εθνοπολιτισμικών. Ότι υπάρχει μια ομάδων. μήτρα λοιπόν καταβολής αιώνων η οποία παράγει το ελληνικό έθνος, τους Έλληνες. Ακριβώς, και δεν είναι τυχαίο ότι τα τελευταία χρόνια αυτή ακριβώς Αυτή είναι η θεωρία λοιπόν. Η αρχαιγωνιστική θεωρία, η οποία ενυπάρχει ουσιαστικά σε αυτές τις έρευνες του DNA, και δεν είναι τυχαίο ότι στη δημόσια συζήτηση στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια αυτές οι έρευνες αρχαιογενετικής προσλαμβάνονται με έναν τρόπο ο οποίος περιστρέφεται γύρω από δύο άξονες. Γύρω από τον εθνοφιλετισμό και έναν υποτιθέμενο εθνομηδενισμό. Από τη μια μεριά λοιπόν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι θεωρούν αυτονόητο ότι υπάρχει ελληνικό DNA, ότι το να είσαι Έλληνας πρωτίστως συνίσταται στο να γεννιέσαι Έλληνας, ότι έχεις δηλαδή ένα σταθερό και αναλύωτο DNA, και από την άλλη μεριά όσοι αμφισβητούν την ύπαρξη του ελληνικού DNA, το απορρίπτουν με τα δελιγμία σε όλο αυτό το συλλογισμό λοιπόν και αυτή τη θεωρία. Το απορρίπτουν, πολλές φορές στιγματίζονται από διάφορους κύκλους ως εθνομηδενιστές. Και θα ήθελα εδώ μετεπιτάσεως να αναφέρω ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Δεν είναι εθνομηδενιστής όποιος αμφισβητεί το ελληνικό DNA. Θα έλεγα ότι θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε πως ισχύει το ακριβώς αντίστροφο. Ότι όποιος είναι υπέρμαχος του ελληνικού DNA, που όπως είπαμε πριν είναι μια εξόχως προβληματική σύλληψη, στην πραγματικότητα υιοθετεί μια αντίληψη που κατά την άποψή μου συνιστά την απόλυτη πτώχευση της έννοιας του ελληνικού πολιτισμού. Διότι γιατί είμαστε σήμερα περήφανοι για τον ελληνικό πολιτισμό? Διότι ο πολιτισμός αυτός αποτέλεσε σημείο αναφοράς και έμπνευσης για πάρα πολλούς ανθρώπους και ομάδες ανθρώπων πέραν του καθ' αυτό ελληνισμού. Στους ελληνιστικούς, στους ρωμαϊκούς, στους βυζαντινούς χρόνους έχουμε την αλληλεπίδραση του ελληνικού πολιτισμού, του ελληνισμού με πάρα πολλούς άλλους λαούς, και κατά την άποψή μου οι μετασχηματισμοί ακριβώς του ελληνικού πολιτισμού στην μακρά ελληνιστική περίοδο, όπως θα έλεγε και ο ιστορικός Άγγελος Χανιώτης, είναι ακριβώς η πεμπτουσία του ελληνικού πολιτισμού. Πού βασίζεται όμως αυτό? Αυτό βασίζεται στη γλώσσα. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή έχουμε ομιλούσα γλώσσα 35 αιώνες. Στη γλώσσα και στην πολιτισμική ακτινοβολία του ελληνικού πολιτισμού. Με εργαλείο τη γλώσσα. Σαφέστατα από τους κλασικούς χρόνους και στις μεταγενέστερες περιόδους και στην ελληνιστική και στη ρωμαϊκή περίοδο. Με το να ενστερνιζόμαστε λοιπόν αντιλήψεις περί ελληνικού DNA είναι σαν να αποστερούμε την έννοια του ελληνικού πολιτισμού από την ευρύτερη ακτινοβολία της. Από την διαδικασία αλληλεπίδρασης και όσμωσης με άλλους λαούς, είναι σαν να εγκλωβιζόμαστε σε έναν εσωστρεφή ελλαδοκεντρισμό. Συνεπώς δεν είναι εθνομηδενιστές αυτοί οι οποίοι αμφισβητούν την συζήτηση περί ελληνικού DNA. Αντιθέτως, εκείνοι οι οποίοι έχουν αυτές τις πεποιθήσεις περί της ύπαρξης μιας διακριτής γενετικής ταυτότητας των Ελλήνων είναι αυτοί που κατά τη γνώμη μου φτωχαίνουν τη συζήτηση περί ελληνικού πολιτισμού και εγκλωβίζουν την αντίληψη περί ελληνισμού και ελληνικού πολιτισμού σε ένα πάρα πολύ εσωστρεφές, φτωχό, ελλαδοκεντρικό πλαίσιο. Και είναι εκείνοι που αποδίδουν στην Ελλάδα και στο ελληνικό οτιδήποτε υπάρχει στον κόσμο. Εννοείται, και εδώ έρχεται και η προσπάθεια πολλών να υποστηρίξουν ότι τα πάντα, όλα όσα υπάρχουν εντός του ελληνικού πολιτισμού, πολλές φορές ακόμα και ο χριστιανισμός, ακόμα και ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ότι είναι ελληνικής καταγωγής. Ας αναρωτηθούμε για ποιο λόγο υπάρχουν συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν την ανάγκη να το πιστεύουν αυτό.
Για ποιο λόγο να είμαστε τόσο αρνητικοί απέναντι στην παραδοχή ότι ο ελληνικός πολιτισμός σε συγκεκριμένες περιόδους υπήρξε ανοιχτός στην διαπολιτισμική όσμωση και στην κοσμοπολίτικη εξωστρεφή αλληλεπίδραση με άλλους λαούς. Αλλά αυτή η διαμάχη, αυτή η επιμονή στη θεωρία και η διαμάχη κατά επέκταση πιάνει ακόμη και την ελληνική γλώσσα, με αυτούς τους κύκλους να μην παραδέχονται ότι η ελληνική γλώσσα έλαβε το φοινικικό αλφάβητο και πάνω εκεί ήρθε το ελληνικό αλφάβητο με επιπρόσθετα γράμματα. Σαφώς είναι μια έκφανση του ίδιου ακριβώς φαινομένου, ότι υπάρχουν κύκλοι στη χώρα μας που είναι μονίμως αρνητικοί στην ιδέα ότι ο ελληνικός κόσμος προσέλαβε όχι το αλφάβητο αλλά το συμφωνογραφικό πρότυπο, από το οποίο μέσω της ενέργειας του ελληνικού πολιτισμού προέκυψε εν τέλει το αλφάβητο. Δηλαδή σε κάποιους συμπολίτες μας δεν αρκεί η ενεργός δράση του ελληνικού πολιτισμού που μετασχημάτισε το συμφωνογραφικό πρότυπο σε αλφάβητο, η πολύ ουσιαστική αυτή συμβολή, αλλά θέλουν να ισχυριστούν ότι τα πάντα εξ αρχής και μέσα από τα βάθη του χρόνου είναι όλα ελληνικά. Ναι. Τελικά, κύριε Γιαννόπουλε, κατέβηκαν Έλληνες ή διαμορφώθηκαν Έλληνες οι άνθρωποι που κατέβηκαν νοτίως και ήρθαν στην δική μας Χερσόνησο εδώ, την απόλυξη της Βαλκανικής Χερσονήσου, και έγιναν βάσει αυτόν τον πολιτισμό και τη γλώσσα και τις κοινές πεποιθήσεις που καλλιεργήθηκαν και τη θρησκεία, και διαμορφώθηκαν σε Έλληνες? Κατά την άποψή μου, και όπως είχα την ευκαιρία να το εκφράσω αυτό και στο σχετικό βιβλίο μου, ο ελληνικός πολιτισμός και η ελληνική γλώσσα, όπως όλες οι γλώσσες και οι πολιτισμοί, προέκυψαν μέσα από μια μακρά εντόπια διαδικασία αλληλεπιδράσεων, εξελίξεων, οσμώσεων, που μας φέρνουν κάποια στιγμή στους ιστορικούς χρόνους να έχουμε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα για τα φαινόμενα αυτά μέσω των γραπτών πηγών. Προφανώς υπάρχει μια αφετηρία σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά είμαστε και μάρτυρες, ξέρετε, και εμείς φαντάζομαι ότι κάθε γενιά στην παρουσία του ανθρώπου το βρίσκει αυτός παράδειγμα, δηλαδή το ζει. Εμείς το βλέπουμε διδασκόμενοι την ιστορία των τελευταίων 1000 ετών, αλλά το βλέπουμε και στην ίδια μας τη ζωή. Πώς δηλαδή με την πρόσμιξη μεταναστών, μετέρχοντας αυτοί μέσα του εκπαιδευτικού συστήματος, διαμορφώνουν, δεν λέω εθνική ελληνική συνείδηση, δεν λέω κάτι τέτοιο, αλλά διαμορφώνουν μια παρουσία η οποία ενσωματώνει πρώτα απ' όλα τη γλώσσα και άρα ακόμη και τις παραδόσεις των γηγενών κατοίκων. Σαφώς κάθε κοινωνία και κάθε πολιτισμός δεν μένει στατικός στο χρόνο. Οι άνθρωποι μετακινούνται, οι άνθρωποι ταξιδεύουν, οι άνθρωποι ενσωματώνονται και σε κάποιες περιπτώσεις δεν ενσωματώνονται κιόλας. Σωστά. Το μεταναστευτικό πρόβλημα είναι ένα σύνθετο πρόβλημα. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτό που πολύ σωστά αναφέρατε... Παίρνω την εκδοχή εκείνων που θέλουν να ενσωματωθούν. Προφανώς κάποιοι άλλοι δεν θέλουν. Το αντιλαμβάνω, και αυτό γεννά μια σειρά ζητημάτων. Ναι. Και αυτά τα φαινόμενα υπήρχαν και στο παρελθόν, και γι' αυτό ακριβώς πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας την εικόνα της γλωσσικής και πολιτισμικής προϊστορίας και του Αιγαίου και του ελλαδικού χώρου, μιας σύνθετης διαδικασίας, η οποία κάποια στιγμή, χωρίς να είναι οπωσδήποτε προδιαγεγραμμένο στους ιστορικούς χρόνους, μας φέρνει σε αυτό που γνωρίζουμε ως ελληνικό πολιτισμό. Σίγουρα ωστόσο η ελληνική γλώσσα, με βάση όσα γνωρίζουμε, κάποια στιγμή εκπήγασε από ένα ευρύτερο γλωσσικό περιβάλλον, αυτό το οποίο ονομάζουμε πρώτο Ινδοευρωπαϊκό, και αυτό το πρόβλημα κατ' εμέ παραμένει ακόμα άλυτο, πώς και υπό ποιες συνθήκες έγινε αυτό, πώς πρέπει να αντιληφθούμε αυτό το πρώιμο γλωσσικό περιβάλλον, και έχω την αίσθηση ότι οι πρόσφατες έρευνες και ιδίως αυτές της αρχαιογενετικής όχι απλά δεν κομίζουν την λύση αυτού του μακραίωνου προβλήματος, αλλά ότι θα συνεχίσουμε για πολύ καιρό ακόμα να ασχολούμαστε με αυτό, και μπορεί στο μέλλον να έχουμε και πολύ πλέον διαφορετικές θεωρίες και αντιλήψεις αυτού του ζητήματος, που να μας οδηγήσουν και σε διαφορετικές ατραπούς, αλλά και σε έναν διαφορετικό τρόπο αντίληψης των φαινομένων, και ιδίως αυτής της βαθιάς σύνδεσης ανάμεσα στη γλώσσα, στο έθνος, στον 19ο αιώνα και στην επενέργεια αυτού του αιώνα, που όπως λέγαμε και στην προηγούμενη μας συζήτηση, υπό πολλές πτυχές δεν τελείωσε ποτέ στην ιστορική, αρχαιολογική και γλωσσολογική έρευνα. Και που είναι και το θέμα των δύο συναντήσεών μας. Και καθώς, κύριε Γιαννόπουλε, πλησιάζουμε στο τέλος της συζήτησής μας, θα ήθελα να σας θέσω το εξής ζήτημα, την εξής παράμετρο. Φαντάζομαι ότι με τα σύγχρονα μέσα, τα τεχνολογικά, εννοώ με τους υπερυπολογιστές και με την τεχνητή νοημοσύνη, έχουμε μια ευκαιρία να λύσουμε μια εκκρεμότητα ακόμη, πριν πάμε στο πολύ πολύ απότερο παρελθόν.
να διαβαστεί η γραμμική Α. Η γραμμική Β διαβάστηκε, αλλά στη γραμμική Α σκάλωσε η επιστήμη. Σκάλωσε ως προς τη δυσκολία, φαντάζομαι. Για να δούμε αν είναι και η γραμμική Α μια εκδοχή ελληνικής γλώσσας, ενώ αν απηχούσε την ομιλούσε ελληνική η γραφή αυτή. Την γραμμική Α μπορούμε εν μέρη να την διαβάσουμε λόγω των ομοιοτήτων κάποιων συλλαβογραμμάτων με αυτά της γραμμικής Β. Δεν μπορούμε όμως να καταλάβουμε τι είναι αυτό που διαβάζουμε. Και αυτό είναι μια ένδειξη ότι δεν καταγράφει την ελληνική γλώσσα. Μισό λεπτό. Αυτό είναι τεκμηριωμένο τώρα, δηλαδή, ότι δεν είναι ελληνική γλώσσα. Είναι τεκμηριωμένο. Γιατί αν ήταν, μάλλον, πώς θα επιβεβαιωθεί το ανάποδο? Λέτε δεν είναι ελληνική γλώσσα. Αν ήταν ελληνική, πώς θα επιβεβαιωνόταν? Εάν δεχθούμε ότι τα κοινά συλλαβογράμματα μεταξύ των δύο γραφών έχουν τις ίδιες φωνητικές αξίες, τότε θα περιμέναμε ότι αυτά τα οποία διαβάζουμε, έστω κάποιες λέξεις από την γραμμική Α, θα έβγαζαν νόημα στην ελληνική γλώσσα, θα μας αποκάλυπταν ελληνικές λέξεις. Αυτό δεν φαίνεται πως σημαίνει. Βεβαίως υπάρχουν πολλές διαφορετικές απόψεις για την γραμμική Α, ακριβώς επειδή και το κόρπους είναι πιο περιορισμένο, κυρίως σε ό,τι αφορά και την έκταση των επιγραφών σε σχέση με τη γραμμική Β. Φαίνεται λοιπόν, ή διαφαίνεται τουλάχιστον με βάση τη δική μου εικόνα των πραγμάτων, ότι μάλλον δεν καταγράφει την ελληνική γλώσσα, ίσως καταγράφει ένα γλωσσικό περιβάλλον συγγενές με το ανατολιακό ινδοευρωπαϊκό περιβάλλον της δεύτερης χιλιετίας π.Χ. Ως προς το ερώτημα, ωστόσο, εάν η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει σε αυτό τον επιστημονικό σκοπό, σίγουρα αυτό μπορούν μόνο να το απαντήσουν οι ίδιες οι εξελίξεις και οι ειδικοί επί αυτών των ζητημάτων. Δράτω όμως της ευκαιρίας να πω ότι η τεχνητή νοημοσύνη πάντοτε θα χρειάζεται και την φυσική νοημοσύνη, αυτή που πρέπει πάντοτε να έχουμε και να επιστρατεύουμε για την ερμηνεία των διαφόρων δεδομένων. Το χειρότερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε σε αυτήν την εποχή που ζούμε είναι να επαφιέμεθα ελαφρά την καρδία σε ό,τι μπορεί να μας παράσχει η Α ή η Β εφαρμογή και να εξιδανικεύουμε ή να αποθεώνουμε άκρητα αυτά τα ανθρώπινα δημιουργήματα, τα οποία μπορούν να μας είναι χρήσιμα σαφώς, αλλά η φυσική μας νοημοσύνη, την οποία πάντοτε πρέπει να καλλιεργούμε, και την πεμπτουσία αυτής της φυσικής νοημοσύνης, η οποία είναι η κριτική σκέψη, είναι ο μόνος ασφαλής και υγιής τρόπος και δρόμος να πορευθούμε προς τα εμπρός και ως προς ειδικότερα θέματα, όπως είναι η αποκρυπτογράφηση γραφών που δεν έχουν ακόμα αποκρυπτογραφηθεί, αλλά και ως προς τη γενικότερη αντίληψή μας για το παρελθόν και τη σχέση του με το παρόν, το πάντα παντοδύναμο παρόν. Ναι, πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ για την εξήγηση που δίνετε, κύριε Γιαννόπουλε. Άρα θα μείνω λίγο σε αυτό για να βοηθήσουμε λίγο και εκείνους οι οποίοι ανησυχούν για το τι θα συμβεί με την τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να μας διαβάσει την γραμμική Α. Το ζήτημα είναι αν θα μπορούσε να μας βοηθήσει να αποκωδικοποιήσουμε. Θα τη διαβάσει ο άνθρωπος, ο επιστήμον που ασχολείται επισταμένος με το θέμα, λαμβάνοντας ενδεχομένως υποβοήθηση σε ποιο πράγμα μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, η οποία δεν μπορεί να μας βοηθήσει, γιατί επί της ουσίας ο άνθρωπος είναι που τροφοδοτεί με δεδομένα, άρα αφού δεν το έχει λύσει ο άνθρωπος δεν μπορεί να δώσει και το δεδομένο στην τεχνητή νοημοσύνη. Φαντάζομαι όμως η τεχνητή νοημοσύνη σε τι μπορεί να συμβάλλει στο να διευκολύνει τον άνθρωπο να διαβάσει την γραμμική Α? Σίγουρα αυτό είναι ένα ερώτημα που μπορούν να το απαντήσουν καλύτερα από μένα οι απολύτως ειδήμονες επί των γραφών. Προσωπικά φαντάζομαι ότι θα μπορούσε κανείς να εφοδιάσει τέτοιου είδους μοντέλα με βάσεις δεδομένων από διάφορες αρχαίες γλώσσες, και ίσως αυτές οι εφαρμογές να μπορούν μέσω μιας ειδικής ανάλυσης, πιο περίπλοκης από αυτήν που μπορεί να κάνει ένας μεμονωμένος άνθρωπος, να δώσουν κάποια στοιχεία. Πολύ σωστά όμως αναφέρατε ότι ο άνθρωπος πάντοτε είναι εκείνος ο οποίος τροφοδοτεί τα μοντέλα, ο οποίος θέτει τα ερωτήματα και ερμηνεύει τα αποτελέσματα. Συνεπώς, στον παράγοντα άνθρωπο επιστρέφουμε, στην κριτική σκέψη, και μακάρι, θα έλεγα εγώ, οι σύγχρονες εφαρμογές και της αρχαιογενετικής και της τεχνητής νοημοσύνης να μας βοηθήσουν. Δεν θα μας βοηθήσουν όμως αν επαφιέμεθα άκρητα σε αυτές. Θα μας βοηθήσουν αν έχουμε πάντοτε τη συναίσθηση ότι εμείς είμαστε αυτοί από τους οποίους ξεκινούν όλα και ότι σε εμάς καταλήγουν όλα σε επίπεδο εν τέλει ερμηνείας των επιστημονικών φαινομένων. Τα τελευταία 5 λεπτά τα αφιερώνουμε σε εσάς, κύριε Γιαννόπουλε. Με τι ασχολείστε τώρα, τι ερευνάτε αυτή την περίοδο? Τα τελευταία χρόνια με απασχολεί ιδιαίτερα το ζήτημα που συζητήσαμε της αρχαιογενετικής και της διασύνδεσή της με το φαινόμενο του εθνικισμού. Είναι το ζήτημα που προαναφέραμε
ότι οι έρευνες αυτές ή κάποιες από αυτές δυστυχώς προσδένονται σε βαθύτερες αντιλήψεις περί εθνικής ταυτότητας, οι οποίες, αν θέλουμε να τις τοποθετήσουμε και στον πολιτικό άξονα, σαφέστατα εντάσσονται ή οδηγούν σε ακραίες και κυρίως ακροδεξιές αντιλήψεις περί εθνικής και πολιτισμικής ταυτότητας, οι οποίες γνωρίζουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν μία άνοδο στον δυτικό κόσμο, και επιτρέψτε μου εδώ να πω ότι θα πρέπει να αναρωτηθούμε αν αυτή η άνοδος των ακροδεξιών αντιλήψεων σε πολλές περιοχές του δυτικού κόσμου είναι άσχετη με την ταυτόχρονη περίπου έκρηξη αυτών των αρχαιογενετικών ερευνών. Να σας πω την αλήθεια, σκέφτηκα να σας εντάξω σε αυτήν την προσπάθεια που κάνω για την καταγραφή των δεδομένων του 19ου αιώνα από ένα άρθρο σας, το οποίο δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Άρδιν, το οποίο εκδίδει ο κύριος Καραμπελιάς, το οποίο ήταν στο πλαίσιο μιας τέτοιας προσπάθειας, δηλαδή ήσασταν εσείς και άλλοι επιστήμονες και άλλα δεδομένα, και θυμήθηκα πρώτα απ' όλα γιατί κατανόησα ότι το πεδίο του 19ου αιώνα είναι η στιγμή από την οποία αρχίζουν και ξεδιπλώνονται αυτές οι ιδέες και αρχίζει η επιστήμη δουλειά πάνω σε αυτόν τον τομέα, αλλά και για να κατανοήσω επίσης και την διαπλοκή μεταξύ αυτής της αρχαιολατρείας, η οποία έχει πολιτική στόχευση και κομματική στόχευση εν τέλει. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι μεγάλο, πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό παίζει, κακά τα ψέματα, και το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Διότι η αντίληψη περί ιστορίας και ταυτότητας, η οποία παράγεται και αναπαράγεται στο ελληνικό σχολείο, ουσιαστικά αποτελεί επικοδόμημα ενός, θα λέγαμε, ελλαδοκεντρικού κλασικισμού ή κλασικιστικού ελλαδοκεντρισμού, να το πούμε αντιστρόφως. Δηλαδή μια έμφαση κυρίως στην κλασική περίοδο, μια μάλλον υποβάθμιση των μεταγενέστερων περιόδων της ελληνιστικής, ρωμαϊκής, βυζαντινής περίοδου, και μία αντίληψη η οποία είναι εναρμονισμένη ακριβώς με αυτήν την πιο εθνοφιλετική, θα λέγαμε, αντίληψη μιας βαθύτερης, κοινής, ενίοτε και βιολογικής, πληθυσμιακής διακριτότητας των ελληνικών πληθυσμών. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο δεν είναι περίεργο που υπάρχουν πολλοί συμπολίτες μας οι οποίοι είδιστα ακροώνται, όπως θα μας έλεγε και ο Ιππίας στον διάλογο Ιππίας Μίζων του Πλάτωνα, τα πορίσματα της γενετικής, ακριβώς διότι και αυτά τα πορίσματα προκύπτουν ενίοτε από ανθρώπους που έχουν και μέσω της σχολικής τους εκπαίδευσης, διότι και Έλληνες γενετιστές συμμετέχουν σε τέτοιες έρευνες, εμφορούνται και αυτοί από τις ίδιες αντιλήψεις. Και έτσι γίνεται ένας κύκλος ουσιαστικά. Ξεκινάμε από αυτές τις αντιλήψεις με τις οποίες έχουμε γαλουχηθεί εξαπαλώνων ήχων, τις μετατρέπουμε ανύποπτα στην αυτονόητη βάση της έρευνάς μας, και η έρευνα αυτή καταλήγει, διόλου τυχαία, να επανεπιβεβαιώνει την αρχική μας αφετηρία. Μου θυμίζει, και κλείνουμε, αυτό που παράγεται στην Ελλάδα, δημοσιοποιείται στο εξωτερικό και επιβεβαιώνεται η θεωρία, ορίστε, τα λένε και οι άλλοι, για κάτι που ξεπήδησε από την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιαννόπουλε. Θερμές ευχαριστίες και από μένα. Να είστε καλά, χάρηκα πολύ. Ο κύριος Θόδωρος Γιαννόπουλος, κυρίες και κύριοι, διδάκτορ προϊστορικής αρχαιολογίας και καθηγητής στο Κρατικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Το ραντεβού μας την άλλη Κυριακή στις 9 το πρωί. Καλημέρα σας. Για την εκπομπή συνεργάστηκαν παρουσίαση Άρης Πορτοσάλτε, παραγωγή επιμέλεια εκπομπής Τζέννη Πουπουλίδου. Για την ηχογράφηση συνεργάστηκαν οι ηχολήπτες και τεχνικοί του Sky 100,3. Χορηγός ΔΕΗ.